motion. Κυρίες και κύριοι από το χιονισμένο Ζάγκρεπ, καλησπέρα σας και καλή χρονιά. Ο Άρης μπαίνει σε λίγο στο παρκέ του Dražen Petrovic Hale, στο πιο σημαντικό ενδεχομένως παιχνίδι της φετινής πορείας του στην Ευρωλίγκα. Αν νικήσει, τότε θα έχει κάνει και το πιο αποφασιστικό βήμα για να προκριθεί στους 16 της διοργάνωσης. Απέναντί του η Τσιμπόνα που παίζει και αυτή το τελευταίο της χαρτί, αφού μόνο μια νίκη θα αναπτερώσει το ηθικό της και θα της αναπτερώσει και τις ελπίδες της για να πάρει αντί του Άρη το εισιτήριο για το top 16. Σπουδαίο παιχνίδι λοιπόν, θα παρακολουθήσουμε σε λίγο απευθείας από το Ζάγκρεπ, σε ένα από τα πιο ιστορικά γήπεδα της Ευρώπης, εδώ που μεγαλούργησε ο Dražen Petrovic, το όνομα του οποίου άλλωστε πήρε μετά τον θάνατό του το 1993. Αυτός είναι ο Γκόρντον Χέρμπερτ, ο προπονητής του Άρη, που μαζί με την ομάδα του μετρούν σε 9 παιχνίδια μέχρι στιγμής στην Ευρωλίγκα 5 νίκες. Ο Άρης βρίσκεται στην 5η θέση του δεύτερου ομίλου και βεβαίως αυτή η θέση που δίνει το εισιτήριο για το top 16 μέχρι στιγμής, που είναι και ο πρώτος του στόχος στην φετινή Ευρωλίγκα. Από την άλλη θα βρει μια Τσιμπόνα με νέο προπονητή, καθώς στον πάγκο της κάθεται για πρώτη φορά σήμερα ο Ιβάν Σούναρα, μια μεγάλη μορφή της Τσιμπόνας σαν παίκτης στα τέλη της δεκαετίας του 80, που αντικαθιστά τον Ιώσιπ Βράνκοβιτς. Τον έχει ήδη αντικαταστήσει, αλλά σήμερα κάνει το επίσημο ντεπούτο του σε αγώνα μάλιστα της Ευρωλίγκας. Νάτος εδώ ο Ιβάν Σούναρα που μιλάει στην κροατική τηλεόραση λίγο πριν από το Τζάμπολ στα 48 του χρόνια. Ένας πρικισμένος γκάρ και εδώ και 10 χρόνια προπονητής, ήρθε από την Σιρόκη, από την Βοσνία, όπου έσπασε το συμβόλαιο του. Λέγεται μάλιστα ότι έβαλε και από την τσέπη του χρήματα για να έρθει στην Τσιμπόνα. Τη Σιρόκη μάλιστα είχε έρθει και ο Βράνκοβιτς, που ωστόσο πλήρωσε το μάρμαρο για τις όχι και τόσο καλές εμφανίσεις στη Τσιμπόνα και κυρίως τις 5 σεριίτες που έκαναν οι Κροάτες στην Ευρωλίγκα και στην Αδριατική Λίγκα, και τις κακές σχέσεις που είχε με τους παίκτες, ιδίως με τον Λάρι Αγιούζο, τον Πορτορικανό. Όλα αυτά λειτουργήσαν σε βάρος του Βράνκοβιτς, που αποτελεί παρελθόν για την Τσιμπόνα. Θα έχει νέο προπονητή στον ντεπούτο του σήμερα, ο Ιβάν Σούναρα. Ο Άρης, όπως είπαμε, που και αυτός έχει αρκετές ειδήσεις, καθώς οι τελευταίες πληροφορίες αναφέρουν ότι απέκτησε ήδη τον Βλάντιμιρ Μπόισα, τον Γεωργιανό, να και 3 διαιτητές του αγώνα, ο Ανκαραλί ο Τούρκος, ο Ορτίθ ο Ισπανός και ο Φερνάντο Ρότσα ο Πορτογάλος. Λέγαμε λοιπόν ότι ο Άρης έχει ειδήσεις, καθώς οι πληροφορίες αναφέρουν ότι απέκτησε τον Βλαντιμίρ Μπόισα, αμέσως βλέπετε και τις πεντάδες των δύο ομάδων, με τον Γεωργιανό, που το ξέρει ο Γκόρντον Χέρμπερτ από την συνεργασία του στην εθνική ομάδα της Γεωργίας, ενώ είναι αρκετά κοντά και στην απόκτηση του Ντάριους Ουάσιγκτον, του Αμερικανού που πέρασε από τον ΠΑΟΚ. Φέτος ξεκίνησε τη χρονιά με τους Σαν Αντώνιο Σπέρς, αλλά δεν έπαιξε πολύ, περίπου 20 παιχνίδια, 18 για την ακρίβεια, και σε περίπτωση μάλιστα που πάρει σκοπιανό διαβατήριο με την ανοιχτή γραμμή που έχει με την πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας ο Άρης, τότε ο Ουάσιγκτον θα έρθει στην Θεσσαλονίκη και θα αντικαταστήσει κατά πάσα πιθανότητα τον Τερέλ Κάστλ. Αλλά όλα αυτά δεν έχουν σχέση με το σημερινό παιχνίδι. Ήδη στο παρκέ βρίσκονται οι δύο ομάδες. Για τον Άρη θα ξεκινήσουν ο Κάστλ, ο Τσαλδάρης, ο Μάσεϊ, ο Ράιτ και ο Μότολα, η γνωστή πεντάδα δηλαδή για τους Θεσσαλονικείς. Ενώ από την άλλη πλευρά είναι οι Αμερικανοί, ο Κέλεϊ και ο Γουόρεν, ο Πορτορικανός ο Αγιούζο, και κάτω από το καλάθι ο Άντριτς με τον Ζόριτς. Η πρώτη επίθεση είναι για τον Άρη, με τον Μότολα να βγαίνει στην γωνία και να σουτάρει για 3. Ο Μάσεϊ θα διεκδικήσει το rebound για το follow, δεν τα κατάφερε η πρώτη επίθεση της Τσιμπόνα, με τον Αγιούζο που περνάει προς τα μέσα, κάνει ωραία προσπάθεια ο Πορτορικανός, δεν σκοράρει, κερδίζει το rebound ο Μότολα, και ο Κάστλ στην επίθεση για τον Άρη με τον Μπρέισι Ράιτ, τον πρώτο του σκόρερ στην Ευρωλίγκα, και τον Τσαλδάρη τώρα απέναντι στον Αγιούζο. Πασάρει για τον Μάσεϊ, πασάρει για 3, δεν το συνηθίζει στην Ευρωλίγκα τουλάχιστον ο Μάσεϊ. Το rebound εύκολη υπόθεση για τον Αγιούζο, και ο Τρεκέλεϊ στην επίθεση για την Τσιμπόνα. Δεν είναι γεμάτο το γήπεδο, το ένα πέταλο τουλάχιστον είναι άδειο από τους φίλους της Τσιμπόνα.
Ο Warren πασάρει ωραία στον Ζόριτς που έχασε ένα σχεδόν σίγουρο καλάθι. Η μπάλα είναι για τους Θεσσαλονικείς με τον Μάσεϊ. Κλέβει ο Warren την πάσα προς τον Μότολα και εδώ θα έχουμε το πρώτο καλάθι το μάτς. Είναι κάρφωμα του Chris Warren. Βλέπετε εδώ 2-0. 1,5 λεπτό μετά την έναρξη του μάτς έχουμε καλάθι από πλευρά της Τσιμπόνα που ανοίγει το σκορ. Η Τσιμπόνα που μετράει 3 νίκες σε 9 παιχνίδια και θέλει οπωσδήποτε τη νίκη σήμερα, αν βεβαίως έχει ελπίδες για να προκριθεί στους 16. Και πάλι ο Άρης θα έχει το πλεονέκτημα, καθώς θα προηγείται της Τσιμπόνα με 2 νίκες διαφορά. Ο Μάσι θα ισοφαρίσει 2-2 με το ωραίο αυτό χουκ. Να εδώ, ο Τζέρεμι Μάσι παίζει πλέον σαν κοινοτικός. Αυτός απέκτησε το σκοπιανό διαβατήριο και αυτό προστέθηκε στην το δεκάδα του Άρη και για το πρωτάθλημα ο Ρεϊσόν Τέρι. Ο Αγιούζο ξεφεύγει και από την πίεση του Κάσλ και σκοράρει από την αγαπημένη του θέση, δηλαδή έξω από τη γραμμή. Τον 6-25, 5-2 από τον Πορτορικανό σκόρερ. Η Τσιμπόνα στο συν 3 και ο Κάσλ με αντίπαλο τον Κέλεϊ. Μείνει στον Μότολα, Ράιτ για τον Μάσεϊ. Υπάρχουν και καμιά δεκαριά φίλοι του Άρη που έχουν έρθει από την Θεσσαλονίκη για να δουν το πρώτο παιχνίδι της χρονιάς για τους κυτρινόμαυρους. Η επίθεση για την Τσιμπόνα με τον Κέλεϊ τώρα, νέο τρίποντο. Ο Τσαλδάρης μαζεύει την μπάλα και θα οργανώσει αυτό στην επίθεση του Άρη τώρα. Καθώς το 5-2 παραμένει και έχουμε και φάουλ από τον Ζόριτς, τον Λούκα Ζόριτς, που πήρε θέση στην πεντάδα σήμερα της Τσιμπόνα. Ο 24χρονος Ζόριτς. Η Τσιμπόνα δεν έχει στην διάθεσή της σήμερα τον Νταμίρ Μουλαμέροβιτς που είναι νοκάουτ για περίπου 3 εβδομάδες όπως λένε στο Ζάγκρεπ και οι άνθρωποι της Τσιμπόνα. Νέο φάουλ πάνω στον Τζαλδάρη. Για τον Άρη υπάρχουν απουσίες. Δεν ήρθαν στο Ζάγκρεπ ο Σπύρος Παντελιάδης και ο Σάββας Ηλιάδης. Αντιμετωπίζουν αμφότεροι προβλήματα τραυματισμών και έτσι έμειναν στη Θεσσαλονίκη. Έχει έρθει με 11 παίκτες ο Άρης και το νεαρό Καραδολάνη. Στο ρόστερ του Μότολα κοντά στο καλάθι γυρίζει ωραία και κάνει το 5-4 από την καλή προσπάθεια του Φινλανδού. Ο Άρης μειώνει στον πόντο. Να εδώ και οι φίλοι του Άρη από την Θεσσαλονίκη. Και λέει στον Αγιούζο με τον Κάσλ προσωπικό αντίπαλο στο ξεκίνημα του μάτς. Ο Ράιτ έχει τον Warren, σηκώνεται τον Warren. Το rebound από τον Άντριτς που είναι ψηλός και πήρε καλύτερη θέση. Ο Αγιούζο νέο τρίποντο. 2-2 από τον Πορτορικανό στο ξεκίνημα του αγώνα. 8-4 μπροστά η Τσιμπόνα από τον Λάρι Αγιούζο. Μάσεϊ πάει προς τα μέσα, παρασέρνει τον Άντριτς, κερδίζει το φάουλ. Θα πάει στη γραμμή για βολές. Να εδώ ο Λούξα Άντριτς. Τρίτο φάουλ ομαδικό για την Τσιμπόνα και στη γραμμή ο Μάσεϊ για ελεύθερες βολές. Ο Τζέρεμι Μάσεϊ που εναντίον της Τσιμπόνα στο πρώτο παιχνίδι του Αλεξάνδρου άρχισε κερδίσει με 77-73. Είχε κάνει ρεκόρ πόντων στην Ευρωλίγκα. Είχε σημειώσει σε εκείνο το μάτς 28 πόντους. Και γενικά στην Ευρωλίγκα φέτος έχει 14,7. Είναι μαζί με τον Ράιτ οι δύο παίκτες που οδηγούν τον Άρη στο σκοράρισμα στην Ευρωλίγκα, που μέσα στον Γενάρη ολοκληρώνεται στην κανονική της περίοδο και μετά ξεκινάει το top 16. Άντριτς με τον Μάσεϊ τον θέλει να τον πάει κοντά στο καλάθι, αλλά αυτό που κάνει δεν ήταν σουτ. Προλαβαίνει ωστόσο να πετάξει την μπάλα πάνω στους παίκτες του Άρη και στον Μότολα συγκεκριμένα για να ξαναπάρει την μπάλα η Τσιμπόνα. Της μένουν ωστόσο 7 δευτερόλεπτα για την επίθεσή της. 8-6 προηγούνται οι Κροάτες. Με τον Αγιούζο και τον Κάσλ ζευγάρι από το ξεκίνημα του μάτς. Τώρα ο Αγιούζο πάει προς τα μέσα και κερδίζει το φάουλ από τον Τέρερ Κάσλ. Εδώ ο 36χρονος πλέον Κάσλ που υπέπεσε στο φάουλ πάνω στον Αγιούζο. Βλέπετε την τρίπλα του Πορτορικανού και πώς με το σώμα του εκεί ο Κάσλ υποπίπτει στο φάουλ. Πρώτη επίθεση από την τελική γραμμή λοιπόν για την Τσιμπόνα με τον Αγιούζο και τον Warren απέναντι του Ράιτ. Ο Άρης θέλει να παίξει καλή άμυνα, είναι άλλωστε μια ομάδα που στηρίζεται στην άμυνά της και στην Ελλάδα. Πάσα πολύ ωραία του Warren στον Ζόριτς.
16 μπροστά η Τσιμπόνα το καλάθι του Ζόριτς. Η Τσιμπόνα θέλει να χτυπήσει μέσα στη ρακέτα, όπου ο Άρης δεν έχει τα μεγάλα ύψη και μπορούν οι σέντερ της Τσιμπόνα να κάνουν ζημιά. Ο Ράιτ μπερδεύεται τελικά, δίνει στον Μότολα, πάλι ο Ράιτ από την γωνία το τρίποντο. Το rebound από τον Αγιούζο και η επίθεση για την Τσιμπόνα με τον Πορτορικάνο που πασάρει τελευταία στιγμή στον Ζόριτς. Γουόρεν, νέο τρίποντο. Το rebound από τον Άντριτς που κέρδισε στον αέρα τον Μάσεϊ και έκανε το 12-16 μπροστά η Τσιμπόνα με 6 πόντους, όπως και στο Αλεξάνδριο, έτσι και στο γήπεδο της σήμερα προηγείται στο σκορ. Στο Αλεξάνδριο ήταν συνέχεια μπροστά μέχρι που άρεσε το τελευταίο δεκάλεπτο, έκανε την αντεπίθεσή του και πήρε την νίκη με 77-73. Ο Τσαλδάρης μειώνει σε 12-8. Είχε ανάγκη αυτό το καλάθι ο Άρης να μειώσει στους 4 και να πλησιάσει. Ο Άρης, όπως είπαμε, στηρίζεται στην άμυνά του. Στην Ελλάδα είναι η καλύτερη άμυνα του πρωταθλήματος και βεβαίως και στον όμιλό του έχει καλές επιδόσεις. Η επίθεση από τον Κέλεϊ κερδίζει το φάουλ από τον Τσαλδάρη και θα πάει στη γραμμή για βολές από την υπόδειξη του Πορτογάλου, του Ρότσα, του διαιτητή. Ξανά η φάση με την προσπάθεια του Κέλεϊ και την επαφή που είχε με τον Τσαλδάρη. Ο Αλφιτρέ Κέλεϊ λοιπόν στη γραμμή για βολές προσφέρει στην Τσιμπόνα φέτος 10,9 πόντους. Εδώ θα σημειώσει τον πρώτο του στο παιχνίδι, ο 22χρονος Αμερικανός που έρχεται από το South Carolina, το κολέγιο, και παίζει για πρώτη φορά στην Ευρώπη. 14-8 με τις 2 βολές του Κέλεϊ και η Τσιμπόνα που έχει ξεκινήσει με σημαντική ευστοχία. Μάσεϊ γυρίζει, κλείνεται από 2 και κερδίζει το φάουλ όμως από τον Άντριτς. Νομίζω είναι το δεύτερο του Άντριτς, έχει 2 και ο Ζόριτς. Ο Μάσεϊ μπορεί να φτύρει τους ψηλούς της Τσιμπόνα με την εκρηκτικότητά του. Είναι κάπως δύσκολο να τον ακολουθήσουν. Εδώ ίσως το φάουλ να το έκανε ο Γουόρεν. Οι διαιτητές το καταλόγησαν πάνω στον Κέλεϊ. Μάσεϊ πάλι με τον Άντριτς. Δεν είναι καλό το σουτ. Ο Μότολα με ένα χαστούκάκι γυρίζει την μπάλα πάνω στον Ράιτ. Τελικά ο Κάσλ κερδίζει το νέο επιθετικό rebound. Ο Τσαλδάρης με τρίποντο μειώνει στους 3, 14-11 με 5 συνεχόμενους πόντους από τον Δημήτρη Τσαλδάρη. Βρήκε τη λύση και εκμεταλλεύτηκε το επιθετικό rebound που κέρδισε ο Κάσλ. Γουόρεν, Αγιούζο, κινδυνος θάνατος όταν σουτάρει. Έχει 2 στα 2 τρίποντα, αλλά καμιά φορά όπως τώρα το παρακάνει. Ωραία πάσα του Τσαλδάρη για τον Κάσλ. Θα βγει ο ευνηδιασμός του Άρη. Ο Κάσλ θα γυρίσει και θα κάνει το 14-13. Ναι, εδώ ο Τέρελ Κάσλ που έφυγε γρήγορα, πήρε την πάσα από τον Τσαλδάρη και μείωσε στον πόντο. 3 και 59 ακόμα για το τέλος της πρώτης περίοδου. Ο Άρης ρίχνει τη διαφορά στον πόντο, ενώ ο Άντριτς μάλλον έκανε φάουλ εκεί στον Κάσλ. Βγήκε ο Μάσεϊ πάντως πάνω στον Αγιούζο. Τις αλλαγές στο man to man, τώρα ξανά κανονική άμυνα, επιθετικό φάουλ ή αμυντικό. Ο αναζητητής έδειξε το χέρι προς την επίθεση, αλλά ο Ανκαραλή, ο Τούρκος, χρεώνει τον Κάσλ με φάουλ. Το τρίτο φάουλ του Άρη. Έχουμε αλλαγή για την Τσιμπόνα. Βγαίνει ο Ζόριτς και περνάει ο Σαμ Χόσκιν, ο τρίτος Αμερικανός της Τσιμπόνα, που παίζει με 3 Αμερικανούς και ένα Πορτορικάνο στην σύνθεσή της, ενώ ο Κάσλ αποχωρεί. Έχει και αυτός 2 φάουλ και παίρνει τη θέση του Γιώργος Καλαϊτζής. Θα οργανώσει αυτός τις επιθέσεις του Άρη τώρα και πάει στην άμυνα πάνω στον Κέλεϊ, ενώ τον Αγιούζο αναλαμβάνει ο Τσαλδάρης. Ο Αγιούζο συνεχίζει να σουτάρει. 2 στα 4 τώρα τρίποντα από τον Αγιούζο και ο Τσαλδάρης στην επίθεση για τον Άρη με τον Καλαϊτζή. Η ελληνική ομάδα και ο Μότολα, το Χόσκιν μπροστά του. 10 δευτερόλεπτα για την επίθεση του Άρη. Ο Μότολα θα την ολοκληρώσει με τρίποντο. Δεν τα καταφέρνει. Ο Άντριτς κερδίζει το rebound και δίνει στον Γουόρεν. Θέλει να βγάλει τον εφηδιασμό ο Αμερικανός. Πασάρει στον Αγιούζο που θα πάει προς τα μέσα και θα κάνει εύκολα το 16-13. Δεν πρόλαβε την τελευταία στιγμή ο Ράιτ να κλέψει την μπάλα, έτσι από εκεί πέρα ο Αγιούζο δεν είχε προβλήματα να κάνει το 16-13. Ο Αγιούζο που είναι πρώτο σκόρερ της Τσιμπόνα με 8 πόντους. Καλαϊτζής για τον Μάσεϊ, καλάθι και φάουλ και αντιαθλητικό μάλιστα
πάνω στον Μάσεϊ από τον Άντριτς. Τριπλό κέρδος εδώ γιατί είχαμε καλάθι, είχαμε αντιαθλητικό φάουλ και είχαμε και το τρίτο φάουλ του Λουξ Άντριτς πάνω στον Τζέρεμι Μάσεϊ. Ξανά η φάση. Ο Μάσεϊ παίρνει χαμηλά την μπάλα και ο Άντριτς προσπαθώντας με νύχια και με δόντια, όπως λέμε, να κόψει τον Μάσεϊ. Δίνει το δικαίωμα στον Άρη να εκτελέσει βολή, ο Μάσεϊ δηλαδή, και μετά να πάρει και την μπάλα. Θα παίξει νέα επίθεση ο Άρης 24 δευτερολέπτων, καθώς ο Μάσεϊ εδώ με ένα έμεσο τρίποντο ισοφαρίζει 16-16. Ο Χέρμπερτ που έβαλε τον Τέρι στο παιχνίδι στη θέση του Μπρέισι Ράιτ, ενώ πέρασε και ο Ρόζιτς που αντιμετωπίζει ένα πρόβλημα τραυματισμού αντί του Αγιούζο. Ο Σούναρα ετοιμάζει και τον Κράσιτς και ο Καλαϊτζής στην επίθεση για τον Άρη. Ο Άρης που είναι ισόπαλος πλέον 16-16 και έχει την μπάλα. Καλαϊτζής για τον Τσαλδάρη αμέσως στο τρίποντο. Καλό σουτ ήταν, άσχετα αν δεν μπήκε. Κέρδισε το rebound ο Άντριτς και η επίθεση για τους γηπεδούχους με τον Τρεκ Κέλεϊ απέναντι στον Γιώργο Καλατζή. Ο Αμερικανός κρατάει την μπάλα αρκετά στα χέρια του, δίνει στον Ρόζιτς. Γουόρεν στον Χόσκιν, μαρκάρει ο Τέρι με φάουλ. Στέλνει τον Σαμ Χόσκιν στη γραμμή για βολές. Αυτός ο Άρης ξεπέρασε ήδη τα 5 ομαδικά. Νέα αλλαγή, βγαίνει τώρα ο Άντρετς, περνάει ο Κράσιτς. Με χαμηλό σχήμα πλέον η Τσιμπόνα, καθώς ούτε ο Χόσκιν ούτε ο Ρόζιτς είναι τα κλασικά πεντάρια. Ο Άρης όχι, δεν έχει περάσει τα 5 φάουλ, τέταρτο ήταν αυτό. Να ο Χόσκιν ξαναπαίρνει την πάσα και κερδίζει το φάουλ από τον Καλαϊτζή. Τώρα θα πάει στη γραμμή για βολές ο Σαμ Χόσκιν, αφού αυτό ήταν το 5ο φάουλ του Άρη. Ξανά η ωραία πάσα του Γουόρεν, δεν πρόλαβε να κλέψει ο Καλαϊτζής, έτσι έκανε στη συνέχεια να το εδώ ο Γιώργος Καλαϊτζής το φάουλ πάνω στον άλλοτε παίκτη του Ολυμπιακού πέρυσι για τους αγώνες της Ευρωλίγκας, τον Σαμ Χόσκιν, που κάνει μια καλή χρονιά στην Τσιμπόνα και είναι και πάλι το προβάδισμα στην ομάδα του με 17-16. Να εδώ ο Σαμ Χόσκιν, 11,9 πόντους και 4,4 rebound ο απολογισμός του στην Ευρωλίγα. Αστοχή στην δεύτερη βολή, κερδίζει ο Μάσεϊ το rebound. Στο συν 1 η Τσιμπόνα, αλλά ο Άρης είναι στην επίθεση με τον Καλαϊτζή. Ο Άρης έχει την ευκαιρία, όπως είπαμε σήμερα, να φύγει με το διπλό και να εξασφαλίσει από τώρα την πρόκρισή του στους 16 της διοργάνωσης. Θα πάει στη γραμμή για βολές τώρα, αφού ο Κέλε έκανε φάουλ στον Τσαλδάρη. Ήδη από χθες έχει προκριθεί ο Παναθηναϊκός με την νίκη του επί της Παρτιζάν 67-66 και με μαθηματική ακρίβεια έχει προκριθεί δηλαδή ο Παναθηναϊκός, όπως προκρίθηκε και η Τσεσεκά Μόσχας. Ο Τσαλδάρης κάνει το 17-17 και φτάνει τους 6 πόντους. Τώρα τους 7 ο Δημήτρης Τσαλδάρης, που και φέτος κάνει καλή δουλειά στον Άρη. 7,5 πόντους κατά μέσο όρο στην Ευρωλίγα. Ο Άρης πρεσάρει, ο Ρόζιτς, και παίζει και ζώνη τώρα στην επίθεση της Τσιμπόνα. Λάθος από τον Γουόρεν, κλέβει ο Τσαλδάρης, τον Καλαϊτζή, ο ευνηδιασμός, πολύ ωραία. Ολοκληρώνεται 17-20 από τον Γιώργο Καλαϊτζή. Μπροστά ο Άρης με 3 πόντους και ο Ιβάν Σούναρα παίρνει time out, καθώς βλέπει τον Άρη να ξεφεύγει με 3. Επιστροφή σε λίγο στο Ντράζεν Πέτροβιτς Καλέ. Πάλι στο Ζάγκρεπ, όπου ο Άρης προηγείται με 3 πόντους της Τσιμπόνα και θέλει βεβαίως να συνεχίσει σε αυτούς τους ρυθμούς για να φτάσει στην νίκη. Βλέπετε εδώ, χθες η Μάλαγα κέρδισε το Μιλάνο 89-70, ενώ στο ημίχρονο η Λιετούβος προηγείται με 48-26. Ο Άρης προηγείται 17-20 και παίζει καλή άμυνα αυτή την επιθετική ζώνη. Θα έλεγα απέναντι στην Τσιμπόνα. Πέρασε ξανά ο Αγιούζο στην πεντάδα των Κροατών. Χόσκιν φτάνει κοντά στο καλάθι και κάνει ωραία κίνηση μπροστά από τον Μάσεϊ και τον Μότολα. Δίνει μια ανάσα στην Τσιμπόνα, 19-20. Πάμε στο τελευταίο λεπτό της πρώτης περίοδου. Ο Άρης προηγείται με 1 πόντο και έχει την μπάλα με τον Καλαϊτζή και τον Τσαλδάρη. Ο Αγιούζο μαρκάρει τον Τσαλδάρη. Μότολα ξεφεύγει ωραία από τον Χόσκιν. Έχει όλο το διάδρομο και καταφέρνει βεβαίως να κάνει το 19-22 ο Χάνο Μότολα. Ο Κέλεϊ
στην επίθεση για την Τσιμπόνα απέναντι στον Καλαϊτζή. Ο Χόσκιν πάει για το σκήνο και λέει πάει από την άλλη πλευρά. Με φάουλ από ποιον? Από τον Καλαϊτζή, λέει ο Ανκαραλή. Δεύτερο φάουλ για τον Γιώργο Καλαϊτζή. Ξανά. Επαφή με το αριστερό χέρι. Και αυτό θεωρείται φάουλ από τον Τούρκο διαιτητή. Αυτό του λέει και στον Καλαϊτζή τώρα. Ο Σούναρα ανήσυχος και ο Κέλεϊ στη γραμμή για 2 βολές. Χάνει την πρώτη. Δεν είναι και το συνηθισμένο με 87,5% από την γραμμή των βολών. Ο Κέλεϊ τώρα θα σκοράρει και θα κάνει το 20-22. Πάντα μπροστά ο Άρης, ενώ μπαίνει ο Πριντς στη θέση του Κέλεϊ για τα τελευταία 35 δευτερόλεπτα του πρώτου δεκαλέπτου. Καλαϊτζής στην επίθεση για τον Άρη. Το δεύτερο φάουλ που έκανε πριν ίσως να προβληματίζει τον Χέρμπερτ. Ωστόσο εδώ παίζει πολύ ωραία το pick and roll με τον Μότολα. Κάνει το 20-24. Ο Σούνορα σηκώνει τα χέρια του φωνάζοντας για την άμυνα της ομάδας του, που πάντως έτσι κι αλλιώς δεν είναι και από τις καλύτερες. 6,6 πόντους δέχεται η Τσιμπόνα κατά μέσο όρο. Αγιούζο θέλει να τα κάνει όλα μόνος του. Ο Τέρι μαζεύει το rebound, έχει χρόνο. Ο Άρης ακόμα και να φτάσει στο καλάθι. Ο Ρέισον Τέρι κάνει την προσπάθεια, σήκωνε τα χέρια ο Μάση. Μας περιπτώσει ο Άρης τελειώνει την πρώτη περίοδο όντας μπροστά με 4 πόντους. 24-20. Θέλει να συνεχίσει έτσι για να φύγει νικητής από εδώ, αλλά ακόμα έχουμε 3 δεκάλεπτα. Επιστρέφουμε σε λίγο για την δεύτερη περίοδο του αγώνα. Ο Άρης προηγείται 24-20 από την πρώτη περίοδο της Τσιμπόνα και ενώ βλέπετε εσείς highlight από το πρώτο δεκάλεπτο, έχοντας για πρώτο σκόρερ τον Τσαλδάρη και τον Μάση που έχουν πετύχει από 7, αλλά έχοντας πάρει βοήθεια από όλους όσους χρησιμοποίησε ο Χέρμπερτ, που ξεκινάει την δεύτερη περίοδο με τον Αγαδάκο αντί του Μάση. Και μάλιστα ο Άρης δεν είχε αυτό το 1 στα 7 τρίποντα που δείχνει η στατιστική, ενδεχομένως να ήταν με μεγαλύτερη διαφορά μπροστά στο σκορ. Μάλλον ο πίνακας της στατιστικής με το 1 στα 7 τρίποντα που έχει ο Άρης. Ο Πριντς για τον Άντριτς που βρήκε το διάδρομο και θα καρφώσει, καθώς ο Μάση προσπάθησε να παίξει άμυνα μπροστά, αλλά έχασε τον παίκτη του. Τσιμπόνα μειώνει στο καλάθι. Τσιμπόνα παίζει με Πριντς, τον Χόσκιν, τον Αγιούζο, τον Άντριτς και τον Γουόρεν. Ράιτ. Πρώτο καλάθι του σκόρερ, του πρώτου σκόρερ του Άρη στην Ευρωλίγκα. 22-26. Ο Μπρέισι Ράιτ. 14,7 πόντους. 27 με τη Λεμάν την περασμένη αγωνιστική πριν από τις γιορτές. Εν τω μεταξύ και ο Γουόρεν θα πετύχει το πρώτο καλάθι. 24-26. Δύο ομάδες ξεκινούν έχοντας από 2 πόντους στην δεύτερη περίοδο. Στην επίθεση ο Άρης με τον Αγαδάκο και τον Ράιτ απέναντι από τον Αγιούζο. Βγαίνει το Χόσκιν για την βοήθεια. Αγαδάκος, Καλαϊτζής. Πάσα στον Τέρι. Θα σηκωθεί από την γραμμή. 24-29 από τον Ρέισον Τέρι. Το δεύτερο τρίποντο του Άρη και το πρώτο του Τέρι στο παιχνίδι. Ο Άρης στο συν 5 με το ωραίο αυτό σουτ του Ρέισον Τέρι. Αγιούζο. Φάουλ επιθετικό του Γουόρεν πάνω στον Τέρι, που παίζει εδώ καλά και στην επίθεση πριν με το τρίποντα αλλά και στην άμυνα. Αυτός κυνήγησε την φάση και κέρδισε το φάουλ από τον Γουόρεν. Ο Μάσεϊ δίνει τη θέση του στον Τσαλδάρη. Θα πάει τώρα στο 4 ο Τέρι και κάτω βασικός σέντερ ο Αγαδάκος. Ο Τέρι έχει αυτή την ικανότητα να παίζει είτε στο 3 είτε στο 4. Αυτό έκανε και στο κολέγιο, δηλαδή στο North Carolina. Να το πάλι ο Τέρι. Επιλογή των Orlando Magic φέτος στο draft. Ράιτ. Ωραία κίνηση. 24-31. Ο Άρης στο συν 7 με το ωραίο καλάθι του Μπρέισι Ράιτ που μπαίνει ζεστό στο δεύτερο δεκάλεπτο. Πριντς για τον Αγιούζο. Μαρκάρει ο Καλαϊτζής. Ο Αγιούζο στον Άντριτς. Ο Τέρι θέλει να τον εμποδίσει να μπει προς τα μέσα. Δεν τα καταφέρει. 26-31 από τον Λουξ Άντριτς εδώ που έκανε
Ωραία κίνηση μπροστά από τον Τέρι. Τσαλδάρης. Ράιτ. Τον Τσαλδάρη και πάλι. Ο Αγιούζο μαρκάρει. Ο Τσαλδάρης χάνει από την παρέμβαση του Άντριξ. Δεν είναι καλή η πάσα του, έτσι. Γλιτώνει ο Άρης τουλάχιστον τον εφηδιασμό. Να έχανε και την μπάλα ο Warren, καλά θα ήταν. Prince. Γύρισαν και γρήγορα οι παίκτες του Herbert. Την αλήθεια αυτό, αλλά είναι και καλή πάσα προς τον Warren. 8 δευτερόλεπτα ακόμα για την Τσιμπόνα. Αγιούζο. Ο Ράιτ δέχεται την προσποίηση και με αυτό το καλάθι ο Αγιούζο μειώνει στους 3, 28-31. 4 συνεχόμενοι πότε από την Τσιμπόνα. Ο Ράιτ παίρνει αμπάριζο από τον βλέπει μπροστά του και κερδίζει το φάουλ από τον Warren πριν κάνει το ωραίο ζωκλερικό. Στην συνέχεια ο Σούναρα τα λέει με τον πάγκο του. Έλεγε πριν από το μάτσο ότι δεν έχει ακόμα πλήρη εικόνα της Τσιμπόνα, μόνο από τις προπονήσεις και αυτές λειψές, αφού στην Αδριατική Λίγα δεν υπήρχε αγωνιστική δράση την περίοδο των γιορτών εκτός από το All-Star Game. Ο Χόσκιν κλέβει εντωμεταξύ. Ο Τέρι και ο Αγιούζο θα δοθεί τζάμπολ. Η μπάλα είναι για τον Άρη, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, για τον Άρη είναι. Καθώς το βελάκι δείχνει την πλευρά της ομάδας του Άρη, αλλά όλα αυτά θα τα δούμε μετά το time out που καλεί ο Γκόρντον Χέρμπερτ για να δώσει οδηγίες στους παίκτες του. Επιστροφή σε λίγο. Ξανά στο Ζάγκρεπ, όπου ο Άρης προηγείται με 31-28. Ο Χέρμπερτ ζήτησε time out για να δώσει οδηγίες στους παίκτες του. Τσιμπόνα που προσπαθεί και θέλει να επιβάλλει αυτή το ρυθμό της, αλλά δεν είναι και τόσο εύκολο. Με το νέο της προπονητή, τον Σούναρα, η Τσιμπόνα που δεν έχει βεβαίως καμιά σχέση με την μεγάλη ομάδα στην δεκαετία του 80, την ομάδα δηλαδή που στριλατούσε ο Ντράζεν Πέτροβιτς. 2 φορές πρωταθλήτρια Ευρώπης, το 1985 και το 1986. 2 κύπελα κυπελούχων, το 82 και το 87, και ένα κύπελο Κόρατς 1972, την ώρα που ο Τέρι χάνει το τρίποντο. Έτσι η Τσιμπόνα με αυτές τις άμυνες θέλει να επιστρέψει, καθώς ο Άρης προηγήθηκε με 7 πόντους. Και λέει Αγιούζο, τρίποντο. Ο Τέρι έχασε μέσα από τα χέρια του την μπάλα και ο Αγιούζο δέχτηκε το δώρο για να ανανεώσει την επίθεση της Τσιμπόνα. Άντριτς με τον Αγαδάκο. Αγιούζο. Πασάρι στον Κέλεϊ. Χόσκιν είναι καλό σουτέρα, αλλά είχε ωραία ο Τέρι και εμπόδισε το Χόσκιν. Ούτε ο Άντριτς μπορεί, ούτε ο Χόσκιν. Η μπάλα είναι για τον Άρη. Σωστή υπόδειξη του Ανκαραλίνα. Εδώ ο Σαμ Χόσκιν δεν μπόρεσε να σκοράρει πριν. Αυτός σηκώθηκε πάρα πολύ ψηλά ο Τέρι και αλλίωσε το σουτ του Αμερικανού. Και ο Καλαϊτζής οργανώνει για την ομάδα του Άρη. Τέρι στον Τσαλδάρη και από εκεί στον Καλαϊτζή. Κερδίζει το φάουλ από τον Κέλεϊ ο Καλαϊτζής. Νομίζω θα έχει δικαίωμα για βολές ο Γιώργος Καλαϊτζής, που ξέρει να αποστάρει τους αντιπάλους και εδώ με την εμπειρία του φυσικά κέρδισε το φάουλ από τον Κέλεϊ. Να, ο Γιώργος Καλαϊτζής. Το σκορ είναι 28-31. Ο Άρης θα ξεκολλήσει, όχι δεν θα ξεκολλήσει από τους 31 πόντους διαμορφωμένους με εκείνο το τρίποντο του Τέρι. Θα ευστοχίσει ο Καλαϊτζής στην δεύτερη βολή. Στα 32 του πλέον ο άλλοτε αναπληρωματικός playmaker του Παναθηναϊκού και από πέρυσι στον Άρη κάνει το σκορ τώρα 28-32. Ο Κράσιτς στη θέση του Χόσκιν. Να, εδώ ο Κράσιτς. Ο Μπάρισα Κράσιτς. Του Κέλεϊ για την Τσιμπόνα. Warren. Παίζουν πολύ καλά οι παίκτες του Άρη. Ειδικά μαρκάρει τώρα. Πασάρει ο Warren στον Κράσιτς που πέφτει πάνω στον Καλαϊτζή. Επιθετικό φάουλ παρά τις διαμαρτυρίες των οπαδών της Τσιμπόνα. Δεν έχουν δίκιο, ήταν ξεκάθαρη φάση από το πέσιμο του Κράσιτς πάνω στον Γιώργο Καλαϊτζή. Ο Σούναρα απαντά. Ξανά βλέπετε εδώ πως ο Κράσιτς πέφτει στον Καλαϊτζή και κάνει το καθαρό επιθετικό φάουλ που δίνει την μπάλα και πάλι στον Άρη με τον Καλαϊτζή και τον Τέρι. Αγαδάκος από μακριά το σουτ. Rebound από τον Κέλεϊ. Αγιούζο.
βρήκε ένα αεροδιάδρομο στην ρακέτα του Άρνα. Εδώ Νταμίρ Μουλαμέροβιτς δεν μπορεί να προσφέρει τις υπηρεσίες. 30-32 ο Αγιούζο μειώνει, φτάνει τους 12 πόντους με 3 στα 5 δίποντα και 2 στα 5 τρίποντα. Ράιτ βρίσκει αυτός τώρα την ανοιχτή ρακέτα της Τσιμπόνα και κάνει το 34-30. Ο Ράιτ που έχει σκοράρει 6 πόντους όλους αυτή την περίοδο. Γουόρεν και παίζει όσο μπορεί, είναι πιο δυνατή άμυνα πάνω στον Γουόρεν. Θέλει να κλέψει τώρα, ο Γουόρεν κρατάει την μπάλα. Νέο χρόνος για την Τσιμπόνα, δεν είναι καλή πάσα του Γουόρεν και από αυτό το λάθος ο Άρης, χάρη στην άμυνά του, κερδίζει και πάλι την κατοχή. Ο Αγιούζο εδώ και ο Ρόζιτς παίρνει τη θέση του Κρίς Γουόρεν. Τα λέει με τον Σούναρα, ενώ ο Χέρμπερτ παρακολουθεί, μάλλον ευχαριστημένος, την εξέλιξη του μάτς. Τσαλδάρης στον Ράιτ, αμέσως στο σουτ, το rebound από τον Αγαδάκο, γυρίζει ο Ελνασέντε, δεν τα καταφέρνει ο Ράιτ. Θα κερδίσει μεν την μπάλα, αλλά θα την πετάξει εκτός γραμμής, έτσι η επίθεση είναι για την Τσιμπόνα. Ο Άρης εξακολουθεί να προηγείται με 34-30. Με πιο χαρακτηριστικό σημείο του το 70% που έχει στα σουτ 2 πόντων, αλλά και το 20% στα τρίποτα, 2 στα 10 μέχρι στιγμής για την ελληνική ομάδα. Που κλείνει πάντως τώρα εδώ καλά τον Κέλεϊ, θα κοπεί ο Τσαλδάρης, θα βγει ο ευνηδιασμός. Η πάσα δεν ήταν καλή για τον Τέρι, αλλά το δώρο ήταν πολύ καλό για τον Αγαδάκο, που δεν είχε κανένα πρόβλημα να κάνει το 36-30. Time out που ζητάει τώρα ο Σούναρα, βλέποντας την ομάδα του να μην μπορεί να διασπάσει την καλή άμυνα του Άρη. Και οι Θεσσαλονικείς έχουν δείξει από το ξεκίνημα του αγώνα ότι ήρθαν εδώ για να φύγουν νικητές. Παίζουν με συγκέντρωση, παίζουν με προσήλωση στην άμυνά τους και προηγούνται τώρα με 36-30. Ο Άρης που μπορεί να μην είναι η καλύτερη ομάδα εκτός έδρας στην Ευρωλίγκα, αλλά το διπλό που πέτυχε στην Γαλλία στη δεύτερη αγωνιστική και ενδεχομένως το σημερινό να του δώσουν το εισιτήριο από τώρα για το top 16. Ο Άρης που έχει κερδίσει, θυμίζουμε, την Μάλαγα, την Εφές Πίλσεν και την Λεμάν και τη Τσιμπόνα και τη Λεμάν στο γήπεδό του. Τη Λεμάν την κέρδισε εκτός έδρας και θέλει μία ακόμα νίκη μακριά από το Αλεξάνδριο απόψε για να κάνει την διαφορά απέναντι στη Τσιμπόνα στην βαθμολογία και φυσικά να θεωρεί ότι θα συνεχίσει στην Ευρωλίγκα στις 16 καλύτερες ομάδες όπως έκανε και πέρυσι άλλωστε. Τσιμπόνα που μπορεί να κέρδισε στην πρεμιέρα την Εφές Πίλσεν σε ένα αλλοπρόσαλλο παιχνίδι με 93-85, αλλά από εκεί και πέρα δεν τα πήγε καθόλου καλά. Έχει κερδίσει το Μιλάνο 191 και τη Λεμάν 91-71. Έχει χάσει όλα τα υπόλοιπα μάτς και τώρα βρίσκεται 6 πόντους πίσω, 3 λεπτά και 56 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Warren μπροστά από τον Τέρι, δεν θα καταφέρει να μειώσει. Καλαϊτζής, ο ευνηδιασμός 30-38 από τον Γιώργο Καλαϊτζή που δίνει τη μεγαλύτερη διαφορά στον Άρη 3,5 λεπτά πριν από το φινάλε. Με αυτόν τον ωραίο ευνηδιασμό που ολοκλήρωσε ο Καλαϊτζής και καθώς έχουμε airball στη συνέχεια, ο Άρης ξαναπαίρνει την μπάλα καταφέροντας να βραχικυκλώσει πλήρως την Τσιμπόνα και τον Άντριτς και τους υπόλοιπους παίκτες του Σούναρα. Υπάρχει δυσφορία στο κοινό της Τσιμπόνα, με αντιθέσει με τους φίλους του Άρη που δεν έχουν σταματήσει να φωνάζουν από το ξεκίνημα του μάτς. Το τρίποντο από τον Τσαλδάρη από την γωνία και 30-41. Ο Άρης ξεφεύγει με 11. Με αυτό το τρίποντο του Τσαλδάρη φτάνει τους 10 πόντους. Αγιούζο κλείνεται με φάουλ όμως από τον Αγαδάκο για τον Τσαλδάρη. Τον Τσαλδάρη τελικά που σηκώνει και το χέρι του. Ξανά εδώ. Ναι, σωστά. Οι διαιτητές
είδαν ότι ο Τσαλδάρης κατέβασε το χέρι του πάνω στον Αγιούζο. Ο Τσαλδάρης χρεώνεται με το δεύτερο του φάουλ εδώ. Ο Άντριτς βγαίνει, περνάει ξανά ο Χόσκιν. Ο Άρης μπροστά στο συν 11 και ο Αγιούζο στη γραμμή για βολές. Ο Τσαλδάρης που έχει 10 πόντους. Είναι ο πρώτος σκόρερ του Άρη. Ο Μάσεϊ και ο Καλατζής έχουν από 7. Μεγάλη και η βοήθεια του Καλατζή μέχρι στιγμής. Ενώ ο Αγιούζο φτάνει στους 13 και μειώνει στους 10. 31-41 από τον Πορτορικανό γυρολόγο του Ευρωπαϊκού Μπάσκετ. Έχει πέρασει από την Ελλάδα από τον Ιωνικό Νέας Φιλαδελφίας. 32-41. Καλατζής. Εδώ ετοιμάζεται και ο Σεραπίνας. Θα μπει σε λίγο για τον Άρη. Ράιτ. Ωραία πάσα για τον Τέρι και εντυπωσιακή φάση εδώ για τον Άρη με το κάρφωμα του Ρέισον Τέρι. Χειροκροτείται από τους Κροάτες που φυσικά ξέρουν μπάσκετ. Κοιτάξτε ξανά πως πέταξε ωραία την μπάλα ο Ράιτ στον Τέρι και το κάρφωμα στη συνέχεια του Αμερικανού. 32-43. Αγιούζο παίρνει το σκριν από τον Κράσιτς και σουτάρει για 3. Ένας δεινός σουτέρ. 35-43. Ο Αγιούζο παίζει μόνος του. Εναντίον του Άρη φτάνει τους 17 πόντους από τους 35 που έχει πετύχει η Τσιμπόνα και μειώνει στους 8. Αλλά η μπάλα είναι για τον Άρη με τον Τέρι. Καλαϊτζής. Ωραία πάσα για τον Αγαδάκο με τον Κράσιτ. Θέλει να μεταλλευτεί τη διαφορά στο Αγαδάκος και θα κερδίσει το φάουλ από τον Μπάρισα Κράσιτς. Ο Λάζαρος Αγαδάκος πάει στη γραμμή για βολές. Ο Άρης σε αυτό το δεκάλεπτο έχει κάνει μόλις ένα φάουλ και ο Τσαλδάρης δίνει τη θέση στο Σεραπίνας. Ξανά η προηγούμενη φάση, βλέπετε πως πρόχνει ο Κράσιτς 2 φορές μάλιστα με τον αριστερό του αγώνα τον Αγαδάκο που είναι στη γραμμή για ελεύθερες βολές. 35-44 από τον 28χρονο Λάζαρο Αγαδάκο. Θα μείνει στον ένα πόντο ο Αλατεσέντερ του Πανιωνίου, του ΠΑΟΚ και του Ολυμπιακού. Και λέει στο συν 9 ο Άρης. Αγιούζο. Βγαίνει ο Αγαδάκος να μαρκάρει τον Αγιούζο. Μπερδεύεται ο Πορτορικανός. Κρατάει όμως την μπάλα και σουτάρει υπό την πίεση του Αγαδάκου. Το rebound από τον Τέρι που σηκώνεται πολύ ψηλά και κρύβει τον ουρανό θα έλεγα. Αγαδάκος ωραία για τον Τέρι και αυτός πιο ωραία για τον Σεραπίνας που θα πασάρει στον Αγαδάκο. Γυρίζει ο Αγαδάκος, δεν ήταν καλή εδώ η προσπάθεια των παικτών του Άρη. Βόρεν, καλάθι και φάουλ. Χάθηκε ένα σίγουρο καλάθι για τον Άρη και δέχτηκε ευνηδιασμό στη συνέχεια, ό,τι χειρότερο δηλαδή. Ο Σεραπίνας μπερδεύτηκε με τον Αγαδάκο. 37-44 και δικαίωμα για πρόσθετη βολή στον Chris Warren μετά το time out που ζήτησε και πήρε ο Gordon Herbert. Δεύτερο φάουλ εδώ του Ρέισον Τέρι. Το ματομάτς δεν έχει τελειώσει και ο Άρης θα πρέπει να αποφύγει λάθη όπως το προηγούμενο για να μην δώσει δικαιώματα στην Τσιμπόνα. Γι' αυτό εκνευρίστηκε ο Χέρμπερτ που θα δώσει τώρα οδηγίες στους παίκτες, που θα κάνει και ο Σούναρα. Οι ομάδες που παρότι έχουν πολύ μεγάλη ιστορία στο ευρωπαϊκό μπάσκετ δεν είχε τύχει να συναντηθούν παρά μόνο στο προηγούμενο μάτς τον Νοέμβριο στην Θεσσαλονίκη, όταν ο Άρης νίκησε με 77-74. Δεν υπήρξε ευκαιρία δηλαδή να δούμε επί συλλογικού επίπεδου δύο από τους μεγαλύτερους σκόρερ που γέννησε ποτέ το ευρωπαϊκό μπάσκετ, τον Ντράζεν Πέτροβιτς και τον Νίκο Γκάλι. Ο Πέτροβιτς που έφυγε από την ζωή πριν από 15 χρόνια, τον Ιούνιο του 1993. Εξακολουθεί να έχει φυσικά όλα τα ρεκόρ πόντων στην Τσιμπόνα. Το πρωτάθλημα της ενιαίας Ιουγκοσλαβίας και πετύχει 112 πόντους ο Μότσαρτ του ευρωπαϊκού μπάσκετ και ευρωπαϊκό ρεκόρ 62 πόντων με τη φανέλα της Τσιμπόνα. Και όποιος έχει έρθει στο Ζάγκρεπ γνωρίζει πολύ καλά ότι η όλη ατμόσφαιρα έχει κάτι από την άβρα του, με το ωραίο άγαλμα έξω από το γήπεδο και το μουσείο στην μνήμη και με τις αναμνήσεις όλων από έναν ανεπανάληπτο μπασκετμπολίστα που δεν ξεκίνησε για την καριέρα του στη Τσιμπόνα, αλλά με αυτή την φανέλα έγραψε ιστορία και συνέχεια πήγε στη Real Madrid και αργότερα στο NBA
και τους New Jersey Nets. Εδώ χάθηκε η βολή, αλλά χάθηκε και η μπάλα για τον Άρη. Χάθηκε το rebound. Παραμένει λοιπόν το 37-44. 1 λεπτό και 9 δευτερόλεπτα ακόμα πριν από το τέλος του ημιχρόνου. Ο Άρης προηγείται με 44-37. Πέρασε και ο Μάσεϊ αντί του Αγαδάκου. Και ο Αγιούζο ψάχνει τον ελεύθερο συμπαίκτη του. Βρίσκει το Χόσκιν, Κράσιτς, Βόρεν. Με τους 4 ξένους της Τσιμπόνα τώρα. Κράσιτς για τον Χόσκιν μπροστά από τον Μάσεϊ. 39-44. Ρίχνει τη διαφορά η Τσιμπόνα από τους 11 στους 5. Καλαϊτζής. Σεραπίνας και Τέρι. Καλαϊτζής. Για λίγο το γήπεδο θυμίζει ότι είναι μια από τις καυτές έδρες της Ευρώπης. Ο Μάσεϊ θα σουτάρει και θα παγώσει λίγο τους Κροάτες. 39-46 από τον Τζέρεμι Μάσεϊ που φτάνει τους 9 πόντους. Αγιούζο. Μαρκάρει ο Σεραπίνας. Ο Αγιούζο με τον Κράσιτς. Απείλησε ότι θα πάει για 3 και κερδίζει το φάουλ από τον Σεραπίνας, καθώς ο Άρης έχει να δώσει φάουλ. Αυτό ήταν το δεύτερο ομαδικό. Βλέπετε πως ο Σεραπίνας εμπόδισε τον Κράσιτς. 21 δευτερόλεπτα μένουν ακόμα. Και για αυτά τα δευτερόλεπτα, για να έχει και έναν παίκτη που μπορεί να κάνει φάουλ, ο Χέρμπερτ ρίχνει στο μάτς τον Δημήτρη Καραδολάμη. Βγάζει τον Καλαϊτζή. Ο Σούναρα τα λέει με τον Αγιούζο. Και ο 20χρονος Καραδολάμης παίζει για δεύτερη φορά στην Ευρωλίγκα. Μαρκάρει κάποιον παίκτη, τελικά θα κλέψει ο Μάσεϊ όμως με την πολύ ωραία του άμυνα εδώ, κάνει το 39-48. 4 συνεχόμενοι πόντοι από τον μέτρα σε τέτοιες φάσεις Τζέρεμι Μάσεϊ, που έκλεψε, έφυγε στον ευνηδιασμό και έκανε το 39-48. Ακόμα 16 δευτερόλεπτα. Χόσκιν στην επαναφορά. Ο Άρης έχει πετύχει σχεδόν 50 πόντους στο ημίχρονο και να φανταστεί κανείς ότι δεν είναι και η καλύτερη επιθετική ομάδα της Ευρωλίγκας, αλλά μπορεί, έχει τη δυνατότητα σήμερα να επιβάλλει πλήρως το ρυθμό του, ειδικά σε αυτή την δεύτερη περίοδο. Και τώρα δίνει φάουλ με τον Καραδολάμι που βλέπετε εδώ. Έχει πάνω στον Χόσκιν. Τώρα βεβαίως από το επόμενο θα έχουμε πάλι βολές. Ξανακλέβει ο Μάσεϊ, αλλά δεν ολοκληρώνει ο Άρης. Φάουλ από τον Σεραπίνας πάνω στον Κέλεϊ. Το στέλνει στη γραμμή για βολές. Μένει 1 δευτερόλεπτο και 9 δέκατα για τον Άρη. Να δούμε αν θα προλάβει να επιτεθεί. Θα ξαναπέρασε ο Καλαϊτζής τώρα βέβαια. Βλέπετε πως ο Σεραπίνας με το σώμα έκανε το φάουλ στον Κέλεϊ. Και ο Καλαϊτζής ξαναπαίρνει τη θέση του νεαρού του Καραδολάμι. 39-48. Ο Κέλεϊ στο South Carolina ήταν από τους καλούς σκόρερ της ομάδας με 19 πόντους μέσο όρο. Εδώ βάζει έναν ακόμα, 40-48. Δεν έχει και πολλούς σκόρερ η Τσιμπόνα σήμερα. 17 έχει ο Αγιούζο, έχει ο Κέλεϊ, αυτός ήταν ο τέταρτος πόντους. Όλοι οι πόντοι του Κέλεϊ είναι από την γραμμή, όπως και αυτός. 41-48. Να δούμε αν θα προλάβει ο Άρης τουλάχιστον να στείλει την μπάλα προς το καλάθι της Τσιμπόνα. Δεν μπορεί ο Ράιτ, καθώς κλείστηκε εκεί από τους αντιπάλους του. Ωστόσο, αυτό το συν 7 και η εν γέννη απόδοση του Άρη στο πρώτο ημίχρονο τον κάνουν να αισιοδοξεί ότι στο τέλος θα φύγει νικητής από το παγωμένο, όπως είπαμε, Ζάγκρεπ. Θερμοκρασία κάτω από το 0, μείον 3 το μεσημέρι. Τώρα βέβαια το βράδυ θα είναι ακόμα πιο χαμηλή. 48-41 λοιπόν μπροστά ο Άρης. Έχουμε ακόμα ένα ημίχρονο για να δούμε αν η ελληνική ομάδα θα φύγει νικήτρια από το Ντράζεν Πέτροβιτς Χάλε. Προς το παρόν επιστρέφουμε στην Αθήνα σε λίγο και πάλι μαζί για το δεύτερο ημίχρονο του μας. Επιστρέφουμε στο Ζάγκρεπ, όπου σε λίγο θα ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο. Από το πρώτο ο Άρης προηγείται της Τσιμπόνα με 48-41, έχοντας βάλει μια σημαντική υποθήκη για να φύγει νικητής
Από το σημερινό μάτς επαναλαμβάνουμε για άλλη μια φορά ότι ο αγώνας είναι ίσως ο πιο σημαντικός που έχει δώσει ο Άρης μέχρι στιγμή στην Ευρωλίγκα, αφού αν κερδίσει απόψε τότε θα πρέπει να θεωρεί ότι έχει περάσει ήδη στους 16 της διοργάνωσης. Βλέπετε εδώ την βαθμολογία πως έχει διαμορφωθεί, με την Μάλαγα να έχει 8 νίκες σε 10 μάτς, η Λετούβος Ρήτας έχει 7, παίζει αυτή την ώρα και προηγείται με σημαντική διαφορά. Η Λετούβος Ρήτας της Λεμάν θα κερδίσει λογικά και θα φτάσει και αυτή τις 8 νίκες. Υπάρχει το ντέρμπι ανάμεσα στην Εφές Πίλσεν και την Μακάμπι. Να δούμε ποια ομάδα θα κερδίσει στην Τουρκία. Εδώ βλέπετε την θέση που βρίσκονται οι ομάδες στα εθνικά τους πρωταθλήματα. Η Τσιμπόνα στην Κροατία είναι πρώτη, αλλά ουσιαστικά μετέχει στην Αδριατική Λίγκα και ο Άρης τρίτος στο ελληνικό πρωτάθλημα. Μάλαγα είναι στην 8η θέση της Λίγκας ΑΣΕΜΠΕ, αλλά βρίσκεται πρωτοπόρος αυτό το δεύτερο όμιλο της Ευρωλίγκας, σε μια αγωνιστική όπου βεβαίως χθες ο Παναθηναϊκός νίκησε, όπως είπαμε, την Παρτιζάν, και όπως είδατε από το συνδρομητικό κανάλι με 67-66. Ενώ στις 9.30 στην Μπολόνια ο Ολυμπιακός για τον πρώτο όμιλο αντιμετωπίζει την Virtus Μπολόνια, θέλοντας να πετύχει την πρώτη του εκτός έδρας νίκη στην Ευρώπη και την πρώτη νίκη της χρονιάς, κάτι βεβαίως που επιδιώκει και ο Άρης, οι ρεπόρτερ των κροατικών εφημερίδων, που πριν από λίγο σχολίαζαν όχι με τόσο καλά λόγια την απόδοση της Τσιμπόνα, καθόλου άδικα, καθώς είναι πίσω με 48-41, αλλά και γενικά δεν πείθει η Τσιμπόνα ότι μπορεί να απειλήσει τον Άρη. 33 πόντους προηγείται για Λετούβος Ρήτας της Λεμάν, 6 λεπτά πριν από το τέλος. Βλέπετε και το πρόγραμμα που ολοκληρώνεται με τον αγώνα της Εφές Πίλσεν κόντρα στην Μακάμπι. Μακάμπι που θα έχει νέο προπονητή, τον Σβίσερ, που από τη θέση του τεχνικού διευθυντή αναλαμβάνει head coach, καθώς αποτελεί παρελθόν ο Όντετ Κάτας που πλήρωσε το μάρμαρο και αυτός για τις 3 ήττες που έχει Μακάμπι στο πρωτάθλημα του Ισραήλ, κάτι που έχει να γίνει 15 ολόκληρα χρόνια. Και ο Σέρφ πήρε προαγωγή, ας το πούμε έτσι, από τεχνικός διευθυντής, πρώτος προπονητής. Οι Κροάτες πάντως δεν χάνουν την ευθυμία τους στην εξέδρα, σε αντίθεση με τους άντρες που είναι αρκετά προβληματισμένοι για την εμφάνιση της Τσιμπόνα. Εδώ στο Ζάγκρεπ, το πύργο της Τσιμπόνα, όπως λέγεται, ο πύργος που έχει χτιστεί πάνω από το γήπεδο, το 1987 κατασκευάστηκε για την Πανεπιστημιάδα τότε που έγινε στο Ζάγκρεπ και στην οποία μάλιστα είχε κάνει τις πρώτες του εντυπωσιακές εμφανίσεις ο Ντράζεν Πέτροβιτς με την πανέλα της Εθνικής Ιουγκοσλαβίας καλοκαίρι, το ίδιο καλοκαίρι. Έπαιξε βεβαίως και στο Ευρωμπάσκετ της Αθήνας μαζί με τον αδερφό του, τον Άτσο Πέτροβιτς. Το σκορ λοιπόν 48-41 για τον Άρη, που βλέπετε εδώ και τους φίλους του πίσω από τον πάγκο της ομάδας. Θα ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο με τον Καλαϊτζή, τον Τσαλδάρη, τον Μότολα και τον Μάσεϊ, ενώ για την Τσιμπόνα θα παίξουν ο Κέλεϊ, ο Αγιούζο, ο Άντριτς, ο Ζόριτς και ο Βόρεν, πεντάδα δηλαδή, που ξεκίνησε στο πρώτο ημίχρονο. Από το πρώτο 20 λεπτό λοιπόν ο Άρης σκοράρει με 70% στα δίποτα, και αυτό είναι το μεγάλο του πλεονέκτημα απέναντι στη Τσιμπόνα που έχει 57%, και οι δύο ομάδες έχουν σχεδόν τα ίδια ποσοστά από τα 6-25, 3 στα 10 ώρες, 3 στα 11 η Τσιμπόνα. Ο Άρης είναι μπροστά με 7. Αλλά το μάτς έχει βεβαίως πολύ δρόμο ακόμα μέχρι να πούμε ότι φτάσαμε στο κρίσιμο εκεί σημείο που θα δώσει και τον νικητή. Πρώτο καλάθι για τον Ζόριτς στο δεύτερο ημίχρονο, 43-48. Και ο Τσαλδάρης στην επίθεση για την ελληνική ομάδα. Καλαϊτζής από την πάσα του Μότολα. Ο Μάσε γυρίζει, κάνει περιστροφές, τελικά δίνει στον Τσαλδάρη που θα σουτάρει ελεύθερος, αλλά θα χάσει
την ευκαιρία να σκοράρει και ο Κέλεϊ στην επίθεση για την Τσιμπόνα. Φωνάζει λίγο ο κόσμος για να ενθαρρύνει τους παίκτες της Τσιμπόνα. Είναι πίσω με 5 πόντους. Warren απέναντι από τον Ράιτ. Αγιούζο. Με τις αλλαγές που έγιναν βγήκε ο Μότολα μπροστά του. Άντριτς πασάρει στον ελεύθερο Warren για 3 ο Αμερικανός. Με την εκπνοή του χρόνου 46-48. Η Τσιμπόνα ξεκινάει ζεστά το δεύτερο ημίχρονο με 5 σερί πόντους και μειώνει στο καλάθι. Καλαϊτζής. Το τρίποντα αυτό του Warren παίρνει την Τσιμπόνα σε απόσταση αναπνοής. Ράιτ. Ο Warren στους 9. Ράιτ με τον Άντριτς να μην του επιτρέπει να περάσει προς τα μέσα. Τελικά ο Μάσεϊ κάνει το 46-50. Ο Τζέρεμι Μάσεϊ, πάντα έτοιμος να σκοράρει, φτάνει τους 13 πόντους. Το σκόρερ του Άρη. Με 5 στα 7 δίποτα και 3 στις 3 βολές μέχρι στιγμής. Πρώτο καλάθι του Άρη. Προσπαθεί ο Αγιούζο. Ψηλά ο Ζόριτς. Ο Ράιτ κερδίζει την μπάλα και φεύγει μπροστά ο Άρης. Ο Ράιτ όμως δεν είχε κάποιον να δώσει την μπάλα. Τελικά θα δώσει τον Τζαλδάρη τώρα. Προστάρει για 3. 46-53. Ο Άρης δεν έκανε εχνιδιασμό, αλλά ευστόχησε σε σουτ 3 πόντων από τον πολύ καλό σήμερα Δημήτρη Τσαλδάρη. 3 στα 3 τρίποντα από τον Τσαλδάρη και 13 πόντι από τον Έλληνα μπασκετμπολίστα που δίνει και σήμερα πολλές λύσεις στον Άρη. Αγιούζο, Κέλεϊ για τον Άντριτς. Warren θέλει να ευστοχίσει από τα 6-25, δεν τα καταφέρει. Το ριμπάουντ του Τζαλδάρη, έχει φύγει ο Καλαϊτζής. Ο Άρης ξαναπαίρνει διαφορά 7 πόντων και μάλιστα θα ήθελε πολύ εδώ ο Τζαλδάρης να πετύχει γκολ φάουλ. Πήρε το φάουλ τελικά από τον Κέλεϊ. Σούνα να φωνάζει στον Ζόριτς, σήκωσε, βλέπει ξανά την προηγούμενη φάση και δίνει την θέση, αντικαθιστά τον Ζόριτς με τον Χόσκιν. Πέρασε στον πάκο εδώ, Δημήτρης Τσαλδάρης λοιπόν. 46-54, ο Τσαλδάρης φτάνει τους 14 πόντους και έχει κάνει και αυτός σήμερα εναντίον της Τσιμπόνα ρεκόρ πόντων στην Ευρωλίγκα. Το προηγούμενο ήταν 13 με την Δυναμό Μόσχας από την περσινή περίοδο. Ήδη έχει 15 ο Τσαλδάρης και ο Άρης στο συν 11, 46, στο συν 9, 46-55 με τους συνεχόμενους πόντους από τον Τσαλδάρη. Ένα τρίποντο και 2 βολές. Χόσκιν. Ο Μότολα, ο Μάσεϊ που έρχεται και κόβει τον Χόσκιν. Ο εχνιδιασμός για τον Άρη, δεν ήταν καλή πάσα του Καλαϊτζή. Ο Μάσεϊ τελικά κρατάει και δίνει στον Ράιτ φάουλ από τον Αγιούζο πάνω στον Τζέρεμι Μάσεϊ. Να εδώ ο Ελίας Λάρη Αγιούζο. Δεύτερο φάουλ. Ο Κέλεϊ βγαίνει και περνάει ο νεαρός ο Κρούσλιν. Σε φοιτητικές ομάδες της Τσιμπόνα, μόλις 19 ετών. Μάτος εδώ, Κρούσλιν. Δεν έχει και πολλές επιλογές εδώ που τα λέμε ο Σούναρα. Καλαϊτζής στην επαναφορά. Ο Άρης προηγείται με 9 και ο Τσαλδάρης δίνει στον Μότολα. Ο Μότολα έχασε την ευκαιρία καθώς έκανε μια προσπίση παραπάνω από ό,τι έπρεπε για να πετύχει ένα εύκολο καλάθι. Αγιούζο. Μαρκάρει ο Μότολα τον Άντριτς τώρα, μακριά από το καλάθι. Χόσκιν. Περνάει ο Χόσκιν τον Μάσεϊ, θα κάνει φάουλ. Και έτσι η μπάλα θα ξανά στην Τσιμπόνα. Βλέπετε πως εδώ και ο Τσαλδάρης και ο Μάσεϊ έκανα φάουλ. Στον Μάσεϊ χρεώθηκε η παράβαση. Είναι το πρώτο φάουλ του Τζέρεμι Μάσεϊ. Ο Άρης σταθερά μπροστά, 46-55. Η Τσιμπόνα πλησίασε στο 46-48. Αλλά ο Άρης απάντησε με συνεχόμενους πόντους από τον Μάσεϊ και 5 σερί του Τσαλδάρη που έκαναν αυτό το 7-0 και έδωσαν το δικαίωμα στον να προηγηθεί με 9 τώρα. Η Τσιμπόνα ανανεώνει την επίθεσή της καθώς μεσολάβησε το πόδι του Χάνο Μότολα στην προσπάθειά του να διώξει την μπάλα. Ο Χόσκιν μακριά, μαρκάρει ο Μότολα. Γόρεν. Αγιούζο. Τσαλδάρης τον παρακολουθεί, ο Αγιούζο πάει προς τα μέσα και κάνει το 50-55. Ωραίο καλάθι από τον Λάρη Αγιούζο, τον πρώτο σκόρερ του αγώνα και της Τσιμπόνα. Στους 19 ο Αγιούζο. Ράιτ. Ωραία πάσα για τον Καλαϊτζή. Μότολα. Σηκώνεται ο Φινλανδός.
Το rebound από τον Χόσκιν. Η επίθεση για την Τσιμπόνα 48-55 και όχι 50 που είπα εγώ πριν. Τώρα ο Αγιούζο θα κάνει το lay-up, θα χάσει το shoot και ο Μάση κερδίζει το rebound. Καλαϊτζής. Σχεδόν στα μισά της τρίτης περίοδου. Καλαϊτζής με τον Αγιούζο κερδίζει το φάουλ. Το τρίτο της Τσιμπόνα σε αυτή την περίοδο. Εδώ ο Λάρη Αγιούζο που χρεώνεται με το δεύτερο του φάουλ. Σούναρα διαμαρτύρεται για την προηγούμενη φάση. Όχι αυτή εδώ που έκανε ο Αγιούζο, αλλά για το σουτ του Αγιούζο που θεωρείται έγινε φάουλ. Μάσεϊ στον Τσαλδάρη. Πάλι ο Μάσεϊ μεσολαβεί το χέρι του Άντριτς. Ακόμα έχει χρόνο, άρεσε 17 δευτερόλεπτα για να επιτεθεί. Ο Τσαλδάρης με τον Κρούσλιν να τον παρακολουθεί. Ο Άντριτς, ο Μότολα, ο Ράιτ. Κάνει την προσπάθεια ο Ράιτ. Θα αναδείξει λίγο η μπάλα. Αγιούζο κερδίζει το rebound. Το Ράιτ κλέβει όμως. Και τώρα θα γίνει καλάθι και φάουλ από τον Μπρέισι Ράιτ που κυνήγησε τη φάση παρότι έχασε πριν το σουτ. Έκλεψε από τον Αγιούζο και όχι μόνο αυτό. Πέτυχε και το καλάθι. Πήρε και το τρίτο φάουλ του Αγιούζο. Ο Άρης είναι, βλέπετε εδώ, σε ετοιμότητα ανά πάσα στιγμή. Και πως ο Μπρέισι Ράιτ με αυτό το χορευτικό διόρθωσε το δικό του λάθος που έχασε πριν το σουτ, έκλεψε στη συνέχεια και έκανε το 48-57. Να εδώ ο Μπρέισι Ράιτ που δίνει μεγάλες βοήθειες φέτος στον Άρη και όσο περνάει ο καιρός γίνεται ακόμα καλύτερος. Ο 24χρονος απόφυτος του Ινδιάνα Μπρέισι Ράιτ που φτάνει το σκορ στο 48-58. Ο ίδιος πάει στους 9 πόντους και ο Άρης στο συν 10 και πάλι. Ψήφια διαφορά για τον Άρη που δεν θέλει σε καμιά περίπτωση να αφήσει την Τσιμπόνα να ελπίζει ότι μπορεί να τον απειλήσει. Αγιούζο στον Χόσκιν. Άντριτς για τον Κέλεϊ. Κρούσλιν προσποιείται μπροστά από τον Καλαϊτζή. Κερδίζει το φάουλ στη συνέχεια από τον Γιώργο Καλαϊτζή, ο νεαρός που χειροκροτείται. Νάτος εδώ ο Κρούσλιν. Ο Άρης είναι στο συν 10. Ο Σούνα να τα λέει με τον Αγιούζο και ο Τέρελ Κάσλ μετά από το φάουλ του Καλαϊτζή ξαναπερνάει στον αγωνιστικό χώρο. Φίλιπ Κρούσλιν σκοράρει και κάνει το 49-58. Νάτος εδώ, 18χρονος γκάρτ, 2 μέτρα. Από τις ελπίδες της Τσιμπόνα που έχει πάντως 4 ξένους στην 12η της. Μότολα αλλάζει ωραία με τον Τσαλδάρη. Πάει προς τα μέσα ο Μότολα. Κόβεται εντυπωσιακά από τον Άντριτς. Ο Χόσκιν ωστόσο ναι μεν κρατάει την μπάλα στα χέρια του, αλλά με το ένα πόδι να πατάει την τελική γραμμή. Έτσι ο Άρης έχει επίθεση και πάλι. 50-58 από τις 2 βολές προηγουμένως του Κρούσλιν. Μότολα. Μάσεϊ. Ο μακριά ο Μάσεϊ. Δεν είχε τύχει το σουτ και η Τσιμπόνα με τον Αγιούζο εδώ. Ο Άρης δεν έδειξε υπομονή. Στην δεύτερη πάσα κιόλας έγινε το σουτ και εδώ δέχεται ένα ωραίο καλάθι από την assist του Αγιούζο στον Χόσκιν. Η Τσιμπόνα μειώνει στους 6. 52-58. Χρειαστεί αυτοσυγκράτηση και όχι αυτοσυγκέντρωση στον Άρη για να μην παρασυρθεί από τον δικό του ρυθμό. Πάντως ο Χέρμπερτ σηκώνει και τον Τέρι. Ο Μάσεϊ κάνει την προσπάθεια από την πίεση του Άντριτς θα χάσει το σουτ. Η Τσιμπόνα και πάλι μπροστά με τον Αγιούζο. Χόσκιν. Rebound από τον Άντριτς. Τελικά ο Βόρεν 54-58. Η Τσιμπόνα μειώνει στους 4 με αυτό το σερί το 6-0 και για αυτό το λόγο ο Γκόρντον Χέρμπερτ ζήτησε time out. Τα ξαναλέμε σε λίγο καθώς το σκορ είναι 54-58 υπέρ του Άρη. Η διαφορά από τους 10 υπέρ του Άρη πήγε στους 4, 58-54. Ο Χέρμπερτ απέστειλε τον
Μότολα και βάζει ξανά στο παιχνίδι τον Τέρι. Η μπάλα είναι για τον Άρη που προηγήθηκε 48-58 πριν δεχθεί να σερεί 6-0 από την Τσιμπόνα. Βλέπετε εδώ και το καλάθι του Χόσκιν που μείωσε την διαφορά στους 4. 54-58 και ακόμα 3,5 λεπτά για να πάμε στο 30. Τσαλδάρης. Τέρι μπροστά από τον Χόσκιν. Κάνει λάθος. Κλέβει ο Κρούσλιν και κερδίζει και το φάουλ ο μικρός. Μέσα σε αποθέωση από τους 3.000 φίλους της Τσιμπόνα. Να εδώ Τέρι και να και ο Κρούσλιν που δίνει λύσεις στην Τσιμπόνα αντί του Κέλεϊ. Βλέπετε εδώ πως έκλεψε την μπάλα και στη συνέχεια κέρδισε το φάουλ από τον Ρεϊσόν Τέρι. Το λάθος λοιπόν του Άρη. Αλλά θα κάνει λάθος και η Τσιμπόνα. Τέρι στο 1 εναντίον 1. Δεν ήταν το καλύτερο λέει από αυτό που θα μπορούσε να κάνει ο Τέρι. Αγιούζο με τον Τσαλδάρη. Κόβει ο Τέρι. Έχει προηγηθεί φάουλ από τον Κάσλ. Θα πάει στη γραμμή ο Αγιούζο για βολές. Να εδώ ο Κάσλ με την κρυμάτσα δυσφορίας για το φάουλ που χρεώθηκε. Ο Λάρι Αγιούζο. Βλέπετε εδώ πως κλείνεται από τον Κάσλ. Κόβεται στη συνέχεια από τον Τέρι, αλλά οι διαιτητές χρέωσαν με φάουλ τον Τέρε Κάσλ. Τέταρτο ομαδικό για τον Άρη και ο Αγιούζο στη γραμμή για βολές. Η Τσιμπόνα συνεχίζει την αντεπίθεσή της. Βλέπετε εδώ 6 rebound, 19 πόντους και 2 assist από τον 32χρονο Λάρι Αγιούζο που φτάνει τώρα τους 20. Στο Πορτορίκο όταν ξεκίνησε την καριέρα του θεωρήθηκε ένας αυθεντικός σκορέρ, δεν είχαν άδικο γιατί όπου και αν πήγε ο Αγιούζο συνήθιζε να φορτώνει τα αντίπαλα καλάθια. Βλέπετε εδώ και το τατουάζ στον δεξί του ώμο. Ακόμα μία βολή για τον Αγιούζο που σκοράρει φέτος 13,1 πόντους και τώρα φτάνει τους 21 και η Τσιμπόνα ξανά στο καλάθι. 56-58 με αυτό το 8-0 που της δίνει το δικαίωμα να απειλεί πλέον τον Άρη. Ράιτ απέναντι από τον Γουόρεν. Θα κλέψει ο Γουόρεν. Θα πάρει και την ταυτότητα του Ράιτ. Θα έλεγα τρέχει ο Τσαλδάρης, αλλά ο Γουόρεν θα ισοφαρίσει 58-58. 2 και 44 κάνω τέλος με αυτό το προσωπικό καλάθι. Βλέπετε ξανά πως του Chris Γουόρεν που έκλεψε από τον Ράιτ και έφτασε στο κάρφωμα. Τώρα ο Άρης πρέπει να δείξει χαρακτήρα. Να μην γκρεμίσει ότι έκτισε τα προηγούμενα 28 λεπτά. Τέρι για 3. Ναι, 58-61 από τον Ρεϊσόν Τέρι που λύνει τον γόρδιο δεσμό και το σερί της Τσιμπόνα έφτασε στο 10-0 με το κάρφωμα πριν του Γουόρεν, αλλά ο Τέρι απαντάει με τρίποντο και ο Μάσεϊ με κλέψιμο και κάρφωμα. 58-63. Ο Άρης βρίσκει τον εαυτό του την κατάλληλη στιγμή και με τους δύο Αμερικανούς, τον Ρεϊσόν Τέρι πριν με το τρίποντο και τώρα τον Τζέρεμι Μάσεϊ που επαναλαμβάνει ότι και στο πρώτο ημίχρονο κλέβει δηλαδή από τον Άντριτς και φεύγει μόνος του στον ευνηδιασμό για να καρφώσει, κάνει αυτό που πρέπει και από το 58-58 μετά το 10-0 λοιπόν της Τσιμπόνα βάζει 5 συνεχόμενους πόντους και ξαναπαίρνει το προβάδισμα με 58-63. Ο Μάσεϊ στους 15. Ο Τέρι πριν με το τρίποντο έφτασε στους 8, 2 στα 4 τρίποντα από τον Ρεϊσόν Τέρι και το 10-0 της Τσιμπόνα που την έστειλε στην ισοπαλία στο 58-58 γίνεται τώρα 5-0 για τον Άρη. Βλέπετε ο Άρης εξακολουθεί να είναι πολύ εύστοχος στα δίποντα, 61%. Είναι λίγο καλύτερο στο δεύτερο ημίχρονο στα σουτ 3 πόντων με 5 στα 14 καθώς έχει ένα ο Τσαλδάρης και ένα ο Τέρι πριν από λίγο και προηγείται με 5. 2 λεπτά και 5 δευτερόλεπτα ακόμα. Ο Άρης όπως είπαμε όταν χρειάστηκε να δείξει χαρακτήρα τον έδειξε με τους πρικισμένους Αμερικανούς που έχει και φέτος στο ρόστερ του. Το τρίποντο του Τέρι, το κλέψιμο του Μάσεϊ έδωσαν το προβάδισμα με 58-63. Ξανά για την ομάδα του Άρη εδώ Γουόρεν. Αλλά η Τσιμπόνα δεν έχει πει ακόμα οριστικά την τελευταία της λέξη. Αγιούζο απέναντι από τον Τσαλδάρη. Το τελευταίο δίλεπτο της πρώτης περίοδου. Της τρίτης περίοδου. Γουόρεν.
για τον Κρούσλιν που θα στάρει για 3. Airball. Ο Τέρι κερδίζει το rebound και ο Κάσλ στην επίθεση για τον Άρη. Τώρα ο Άρης έχει τους 4 Αμερικανούς στην πεντάδα του. Τέρι, νέο τρίποντα από τον Τέρι. Αυτή τη φορά η μπάλα θα πάει στα χέρια των παικτών της Τσιμπόνα. Τον Αγιούζο τώρα είναι στην επίθεση και τον Warren. Ωραία κίνηση του Warren. 60-63. Ο Chris Warren που στο δεύτερο ημίχρονο βρίσκει τους διαδρόμους και φτάνει τους 15 πόντους. Τέρι για τον Κάσλ και πάλι Τέρι. Στη γωνία ο Ράιτ περιμένει για το τρίποντο. Καλή προσπάθεια καθώς ήταν ελεύθερος ο Ράιτ. Παραμένει όμως το 60-63. Ο Τσαλδάρης θέλει να κλέψει. Ο Αγιούζο κρατάει την μπάλα με την βοήθεια του Κρούσλιν. Τσιμπόνα στο -3. Ο Άρης μπροστά και πάντα στο σκορ. Αλλά με την Τσιμπόνα πλέον τον παρακολουθεί και τον Αγιούζο να κάνει ένα χορευτικό που δικαίως ο Τσαλδάρης θεώρησε ότι ήταν βήματα. Τελικά από τα χέρια του Κάσλ η μπάλα πέρασε πλάγια. Ξανά βλέπετε εδώ είναι σίγουρα βήματα. Όχι δικαίως. Και τελικά από τα χέρια του Κάσλ, καθώς οι διαιτητές παρέβλεψαν την παράβαση του Αγιούζο, δίνουν την μπάλα και πάλι στη Τσιμπόνα. Της μένουν 7 δευτερόλεπτα. Ο Αγιούζο πάει στον πάγκο. Πέρασε ο Κέλεϊ. Ο Αγιούζο με 21 πόντους. Θέλει λίγο ξεκούραση. 7 rebound και 2 assist. Κρούσλιν κόβεται εντυπωσιακά από τον Τέρι που θέλησε να τρομάξει και νομίζω ότι το κατάφερε τον νεαρό. Που έχει ταλέντο, αλλά βεβαίως η Ευρωλίγκα είναι για άντρες. Κλέβουν ο Κάσλ και ο Μάσεϊ, νέος ευνηδιασμός του Άρη. Με τον Κάσλ να πετάει ωραία στον Τέρι που είναι στη γωνία για 3. Ωραίο το σουτ και εύστοχο. 60-66 από τον Ρεϊσόν Τέρι που μιλάει σε αυτό το δεκάλεπτο. Έχει 2 στα 3 τρίποντα και ο Άρης ξεφεύγει και πάλι με 6. Όταν ο Άρης τρέξει, η Τσιμπόνα δεν μπορεί να τον ακολουθήσει και είναι αρκετές οι φάσεις που έβγαλε ευνηδιασμούς σήμερα ο Άρης. Ο Τσαλδάρης εδώ κάνει φάουλ στον Warren, τον στέλνει στη γραμμή για βολές. Να ο Δημήτρης Τσαλδάρης εδώ. Έπαιξε χαμηλά την άμυνα στον Warren, χρεώνεται εδώ με το τρίτο του φάουλ. Και ο Chris Λίβουρ Warren έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Και αυτός απόφυτος του South Carolina, έπαιξε στο Μεξικό, πήγε στη Χιλή, στην Πορτογαλία, πήγε όλο τον κόσμο δηλαδή. Πριν κάνει όνομα στην Αδριατική Λίγκα με την Ζελέσνικ και τον πάρει μετά η Τσιμπόνα. 62-66 από τις 2 βολές του Chris Warren. Φτάνει τους 17 πόντους για τον μικρό ρεκόρ 23 πέρυσι με την Μακάμπι στην Ευρωλίγκα. Φέτος βάζει 14 πόντους και μαζεύει 3,8 rebound για την Τσιμπόνα. Στο συν 4 ο Άρης, ακόμα 6 δευτερόλεπτα για το τέλος του δεκαλέπτου. Κερδίζει το φάουλ ο Μπρέισι Ράιτ στη γραμμή τώρα για βολές. Ο παίκτης του Άρη με τον Σούναρα να τα βάζει με τον Κράσιτς για αυτό το φάουλ. Ο Σέρμπερτ σηκώνει το Σεραπίνας, τρίτο φάουλ του Κράσιτς και ο Ράιτ είναι έτοιμος να φτάσει και αυτός σε διψήφιο νούμερο. Ήδη το έχουν καταφέρει ο Μάσεϊ, ο Τσαλδάρης και ο Τέρι που έχει 11. Μάσεϊ και Τσαλδάρης από 15. Ο Ράιτ φτάνει τους 10 με 2 στις 2 βολές μέχρι στιγμής και έχει κι άλλη μία. Δεν θα χαλάσει το σερί του. 62-68. Τσαλδάρης και Ράιτ περνάνε στον πάγκο για την τελευταία άμυνα του Άρη. Καθώς παίζουν ο Σεραπίνας και ο Καραδολάμης. Όπως και στο πρώτο ημίχρονο. Ο νεαροί, ο Κρούσλιν και ο Καραδολάμης. Ο Κέλεϊ έχει χρόνο η Τσιμπόνα. Δεν θα πρέπει να γίνει βέβαια το σουτ. Τελικά το κάνει ο Κράσιτς, αλλά το χέρι του Μάσεϊ είναι εκεί που πρέπει. Κόβει το σουτ του Κράσιτς και παραμένει έτσι το συν 6 για τον Άρη. 68-62. 2 φορές η Τσιμπόνα απείλησε τον Άρη. Τον ισοφάρισε μάλιστα 58-58. Αλλά ο Άρης φάνηκε ότι δεν είναι διατεθειμένος για πολλά αστεία. Προηγείται 68-62. Μένει ωστόσο ένα δεκάλεπτο. Θα το δούμε σε λίγο, καθώς πάμε για την διακοπή της περίοδου στην Αθήνα. Εδώ βλέπετε τις ωραίες cheerleader της Τσιμπόνα. Σε λίγο θα ξεκινήσει
Τελευταία περίοδος του αγώνα, ο Άρης προηγείται 68-62. Θέλει να κάνει το καλύτερο ποδαρικό για τη νέα χρονιά. Μέχρι στιγμής δείχνει ικανός να τα καταφέρει. Παρότι η Τσιμπόνα τον απείλησε, κυρίως με τους Αγιούζο και Γουόρεν που είναι και η πρώτη σκόρερ, 21 και 17 πόντους αντίστοιχα. Τον έφτασε στα 58-58, αλλά στη συνέχεια μίλησαν ο Τέρι και ο Μάσεϊ. Ο Άρης πήρε ξανά την διαφορά που ήθελε και είναι μπροστά με 6. Ο Άρης προηγήθηκε με 10 σε αυτή την περίοδο, την πολύ καλή τρίτη περίοδο και από τις δύο ομάδες. Και έχει την μπάλα τώρα στην πρώτη επίθεση του τελευταίου δεκαλέπτου με τον Τσαλδάρη και τον Κάσλ. Ράιτ απέναντι από τον Γουόρεν. Κρατάει την μπάλα ο Μπρέισι Ράιτ, δίνει για τον Κάσλ. Ο Κάσλ ωραία στο Μάσεϊ. Καλάθηκε φάουλ από τον ανίκητο σε αυτές τις φάσεις Τζέρεμι Μάσεϊ. 62-70 ο Μάσεϊ στο 17. Ο Χόσκιν το φάουλ. Και δικαίωμα και για πρόσθετη βολή στον εξαιρετικό σήμερα Τζέρεμι Μάσεϊ με 7 στα 10 δίποντα και 4 στις 4 βολές και συνολικά 18 πόντους. Ο Άρης ξεφεύγει, αν θέλετε προηγείται με 9 και πάλι, 62-71. Warren, μπροστά του ο Ράιτ. Αγιούζο. Warren. Με τον Μάση να τον παρακολουθεί και τον Τέρι να μπλοκάρει την μπάλα σαν τερματοφύλακας. Νέος ευθυνδιασμός του Άρη με τον όχι, δεν ήταν καλή πάσα του Ράιτ για τον Τσαλδάρη. Πέφτει και ο διαιτητής ο Ισπανός. Βλέπετε ξανά πως μπερδεύτηκε ο Τσαλδάρης με τον ρέφερι. Διαθλητικό φάουλ του Τσαλδάρη αλλά πάνω στο διαιτητή. 62-71 λοιπόν έχασε ο Άρης την ευκαιρία σε αυτόν τον ευθυνδιασμό να πάει ξανά την διαφορά πάνω από τους 10. Ο Κάσλ στη συνέχεια κάνει μάλλον ένα αχρίαστο φάουλ πάνω στον Κέλλη. Να πως τον έβγαλε εκτός πορείας τον Κέλλη και χρεώνεται με το τέταρτο του φάουλ μάλιστα. Νομίζω ότι ο Καλαϊτζής δεν θα αργήσει να ξαναπεράσει τον αγώνα. 62-71 λοιπόν για τον Άρη. Τσιμπόνα στην επίθεση με τον Τρε Κέλεϊ. Αγιούζο παίρνει το screen από τον Άντριτς, ξαναδίνει την μπάλα, βήματα από τον Λούξ Άντριτς. Έχει δίκιο ο ψηλός, δεν μπορούσε να πάρει την μπάλα όπως την έδωσε ο Αγιούζο και να κάνει την προσπάθεια. Ο Κάσλ λοιπόν πάει στον πάγκο και περνάει στη θέση του Καλατζής, περαιώνεται με 4 φάουλ ο Κάσλ. Αλλά λαμβάνω πληροφορίες, θέλουν τον Άρη να έχει κινήσει διαδικασία απόκτησης διαβατηρίου για τον Ντάριους Ουάσιγκτον. Αν έρθει ο Αμερικανός, σαν κοινοτικός βέβαια θα παίζει, θα πάρει τη θέση του Κάσλ. Μάσεϊ κάνει ωραία κίνηση και πορεύει στον αέρα τους ψηλούς της Τσιμπόνα. 62-73 με 5 πόντους από τον Μάσεϊ. Ο Άρης φεύγει με 11 και ακόμα μένουν 8,5 λεπτά για να τελειώσει η περίοδος. Warren στον Αγιούζο, δεν είχε άλλη επιλογή έτσι όπως πήγε για να κάνει την προσπάθεια παρά μόνο ένα άστοχο τρίποντο. Έχουμε time out από τον Ιβάν Σούναρα που βλέπει τον Άρη να ξεφεύγει με 11 στο ξεκίνημα της τρίτης περίοδου. Πάμε για λίγο στην Αθήνα. Ο Άρης προηγείται 73-62 και εσείς βλέπετε στιγμές από την τρίτη περίοδο με το τρίποντο του Τέρι. Και εδώ τα χορευτικά του Μάσεϊ. Ακόμα μένουν 8 λεπτά και 24 δευτερόλεπτα. Για να δούμε αν ο Άρης θα γυρίσει νικητής μαζί με τους φίλους του εδώ που κρατούν την σημαία του. Αρκετά ευχαριστημένοι φυσικά από την μέχρι τώρα απόδοση της ομάδας του. Θα ξεκινήσει με το δεξί το 2008. Ξεφεύγοντας πλέον με 3 νίκες διαφορά από την Τσιμπόνα. Κατ' ουσίαν 4 όμως, αφού την έχει κερδίσει 2 φορές. Ουσιαστικά δηλαδή ο Άρης θα έχει προκριθεί από τώρα στους 16 της διοργάνωσης και τα επόμενα μάτς θα έχουν το χαρακτήρα πλασαρίσματος όσο δυνατόν ψηλότερα στην βαθμολογία του δευτέρου ομίλου. Αλλά αρκεί να τελειώσει το σημερινό μάτς με θετικό αποτέλεσμα για τον Άρη. Μέχρι στιγμής η ελληνική ομάδα είναι στο συν 11. Ο Τσαλδάρης έχασε την ευκαιρία να πάει τη μεγαλύτερη διαφορά, στους 13 δηλαδή, και τώρα η Τσιμπόνα στην επίθεση
με τον Αγιούζο. Για τον Άντριτς στην γωνία για τον Warren, παστάρει για 3. 65-73 από τον Chris Warren. Κάνει ένα πολύ καλό δεύτερο ημίχρονο. Και ο Καλατζής οργανώνει για τον Άρη. Τσαλδάρης. Στον Τέρι. Μπροστά το Κράσιτς. Πάλι ο Τσαλδάρης. Ο Αγιούζο πάνω στον Καλατζή, με συγχωρείτε. Τώρα είναι ο Ράιτ. Για τον Μάση από την γωνία ο Τζέρεμι Μάση. Airball. Rebound από τον Warren. Κρούσλιν ξαναπέρασε για την Τσιμπόνα. Χρειάζεται ο Άρης να δίνει δικαιώματα στην Τσιμπόνα. Όπως έκανε δηλαδή στην τρίτη περίοδο. Αγιούζο. Κράσιτς. Τέρι κόβει και η μπάλα ξανά για την Τσιμπόνα. Της μένουν ακόμα όμως 3 δευτερόλεπτα. Τέρι. Είναι καλός μπλοκέρο όπως και ο Μάση. Για να δούμε αν η Τσιμπόνα θα προλάβει εδώ να σκοράρει. Της μένουν 3 δευτερόλεπτα να ολοκληρώσει την επίθεσή της. Ο Κρούσλιν πάει στην γωνία. Ο Αγιούζο πετάει στον Άντριτς. Δεν ήταν και η καλύτερη δυνατή επιλογή αυτή η πάσα. Ο Άντριτς φυσικά είχε σουτέρμπολ. Έτσι ο Άρης με την άμυνά του κερδίζει την κατοχή της μπάλας. Ακόμα 6 λεπτά και 48 δευτερόλεπτα. Χρειάζεται απλώς ψυχραιμία και μυαλό τώρα για τον Άρη για να κρατήσει το προβάδισμά του και να φύγει νικητής από αυτό το γήπεδο. Τέρι στον Μάσεϊ. Μάσεϊ για τον Τσαλδάρη. Ράιτ. Ο Τέρι ζητάει και παίρνει την πάσα μπροστά από τον Κράσιτς. Πάλι ο Ράιτ για 3. Πηδάει ψηλά ο Τέρι και ανανεώνει την επίθεση του Άρη. Όχι. Προσπαθεί και ο Καλατζής και έχουμε φάουλ στη συνέχεια από τον Τέρι πάνω στον Αγιούζο. Παραμένει το 65-73. Βλέπετε πως εδώ διεκδικήθηκε η μπάλα και τελικά έγινε το φάουλ πάνω στον Κρούσλιν, το έξω τον Αγιούζο, από τον Ρέισον Τέρι. Εδώ ο Καστροπίλ δεν έχει παίξει καθόλου σήμερα στο παιχνίδι. Μια λύση για την Τσιμπόνα μέσα στο καλάθι, αλλά ο Σούναρα δεν του έδωσε χρόνο. Σηκώνεται ξανά ο Μότολα. Το πάγκο του Άρη. Κρούσλιν για τον Warren. Νέο τρίποντα από τον Warren. 68-73 με 2 τρίποντα από τον Chris Warren. Αυτό μάλιστα με κρεμασμένο τον αντίπαλό του. Φέρουν την Τσιμπόνα στο μείον 5. Θέλει προσοχή το μάτς, ακόμα δεν έχει τελειώσει. Τσαλδάρης. Ράιτ θέλει να απαντήσει. Το rebound από τον Τέρι και τον Μάσεϊ ανανεώνει με αυτό το επιθετικό rebound την επίθεση του Άρης. Ακόμα 5,5 λεπτά, είμαστε στα μισά της τέταρτης περίοδου. Ράιτ. Τέρι. Νέο τρίποντο. Η αιμονή των παικτών του Κέρμπερτ να σουτάρουν για 3. Ενδεχομένως να δημιουργήσει προβλήματα στον Άρη. Δεν χρειαζόταν όλες αυτές οι προσπάθειες των 3 πόντων. Ο Αγιούζο εν τω μεταξύ κάνει το 70-73 και ο Χέρμπερτ αναγκάζεται να πάρει time out για να συνετίσει τους παίκτες του που σε ένα κρίσιμο σημείο δείχνουν να έχουν χάσει την καλή συγκέντρωση που είχαν σχεδόν σε ολόκληρο το μάτς και βλέπουν την Τσιμπόνα να τους πλησιάζει στους 3. 70-73 λοιπόν. Από το 62-73 είχαμε ένα σερί 8-0 για την Τσιμπόνα. 70-73 κυρίως με τα τρίποντα του Warren και πριν από λίγο με το καλάθι που είδατε από τον Αγιούζο. Αγιούζο και Warren έχουν πετύχει 46 πόντους μαζί από 23 ο καθένας δηλαδή. Και ο Άρης στα τελευταία 5 λεπτά και 14 δευτερόλεπτα που μένουν, βλέπετε τους σκόρερ, έχει 20 ο Μάσεϊ και 15 ο Τσαλδάρης. Θα χρειαστεί να ξαναβρει το καλό μυαλό, την οργάνωση που είχε και την διάθεσή του να παίξει άμυνα, να απαγορεύσει τα εύκολα σουτ από τους Κροάτες. Ο Warren έχει 23 πόντους με 6 στα 8 δίποντα και 3 στα 5 τρίποντα. Συνολικά 23 πόντους, 17 σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Αυτό στο πρώτο είχε 6. Τσιμπόνα λοιπόν πλησιάζει στους 3, 73-70, προηγείται ο Άρης και θα έχει το Μότολα πλέον στην πεντάδα αντί του Τέρι και θα πρέπει να αφήσει κατά μέρος τα σουτ 3 πόντων
6 στα 20 συνολικά. Τα τελευταία 3 δεν χρειάζονταν. Μάσεϊ για τον Καλαϊτζή. Ψάχνει το Μάσεϊ τώρα για να πάνε στο post και να σκοράρει από την γνωστή του θέση ο Μάσεϊ. Τελικά δίνει στον Ράιτ, ίσως να γίνει και φάουλ στην προσπάθεια του Μπρέισι Ράιτ. Χάθηκε πάντως στην μπάλα, ο Ράιτ φωνάζει. Και η Τσιμπόνα είναι στην επίθεση με τον Αγιούζο απέναντι από τον Τζαλδάρη. Κρούσλιν. Το μαρκάρι στο Κρούσλιν, δίνει στον Γουόρεν, τον παρακολουθεί ο Ράιτ πλέον. Γουόρεν κάνει την προσπάθεια, θα αστοχίσει τώρα το rebound από τον Μάσεϊ και την βοήθεια του Τσαλδάρη. Ράιτ για τον Άρη, 73-70, μπροστά πάντα ο Άρης. Καλαϊτζής στον Τσαλδάρη. Μότολα. Φάουλ εκτός φάσης από τον Αγιούζο, τέταρτο. Ακόμα δεν έχουν δικαίωμα για βολές οι δύο ομάδες, από 2 φάουλ καθεμία. Και ο Αγιούζο εδώ χρεώνεται με το τέταρτο του. Βλέπετε πώς πάνω στον Καλαϊτζή. Και επαναφορά για τον Τσαλδάρη. Ο Μότολα ζητάει την μπάλα. Τελικά η άμυνα της Τσιμπόνα ανοίγει εδώ για να εμποδίσει τον Τσαλδάρη που θα πάει προς τα μέσα. Δεν κάνει καλή πάσα. Κλέβει ο Άλτρετς. Κάνετε και αυτή η μπάλα για τον Άρη. Κρούσλιν κλέβει προς τη στιγμή ο Μάσεϊ. Κλέβει τελικά ολοκληρωτικά ο Ράιτ. Είναι καλά που η Τσιμπόνα είναι πιο επιπόλαια από τον Άρη σε αυτά τα τελευταία κρίσιμα λεπτά. Μέτρησε εδώ και η απειρία του Κρούσλιν που έκανε το φάουλ. Το τρίτο της Τσιμπόνα πάνω στον Ράιτ. 73-70. Το Καλαϊτζή στην επίθεση για τον Άρη. Απέναντι από τον Αγιούζο. Μότολα. Μάσεϊ. Ράιτ. Μαρκάρει ο Κρούσλιν. Περνάει ο χρόνος και πάλι για τον Άρη. Αλλά τώρα θα πάει κοντά στον Μάσεϊ. Ο Μάσεϊ γυρίζει στον Καλαϊτζή. Ελεύθερο το σούτ των 3 πόντων. Ο Μάσεϊ ψηλά. Ο Ράιτ κερδίζει το rebound και θα πάει στο καλάθι. Ναι, 70-75. 3 και 29 πριν το τέλος με ένα επιθετικό rebound. Συνεργασία Μάσεϊ και Ράιτ. Ο Άρης πέτυχε ένα καλάθι που είχε πολύ ανάγκη μετά το σερί της Τσιμπόνα. 75-70. Αγιούζο. Φάουλ από τον Μότολα. Τρίτο για την ελληνική ομάδα. Ο Μότολα εδώ με το πρώτο του φάουλ στο παιχνίδι. Και ο Κέλεϊ ξανά στην πεντάδα της Τσιμπόνα αντί του Κρούσλιν. Να'ρτος εδώ ο Τρέι Κέλεϊ. 3 και 12 ακόμα. 75-70. Ο Άρης πέτυχε ένα καλάθι πριν με τον Ράιτ. Και θα πετύχει κι άλλο τώρα καθώς έκλεψε ο Μάσεϊ, αλλά ο Μότολα κάνει βήματα και χάνει την ευκαιρία. Λάθος εδώ του Φινλανδού. Ξανά βλέπετε πόσο Μάσεϊ κλέβει, δίνει στον Μότολα. Σου κάνει 2 βήματα για να χτυπήσει την μπάλα στο παρκέ και χρεώνεται βέβαια με τα βήματα από τους διαιτητές. Λάθος λοιπόν εδώ. Ένα σίγουρο καλάθι. Δίνει και πάλι την μπάλα. Χάθηκε και το λάθος είναι την μπάλα στην Τσιμπόνα. Γουόρεν. Κέλεϊ ελεύθερος για 2. Το rebound από τον Καλαϊτζή. Τώρα δεν χρειάζεται κανείς να βιάζεται από πλευρά Άρη. Με τον Κέλεϊ μπροστά του Καλαϊτζής. Φύνει για τον Τσαλδάρη. Ο Αγιούζο τον μαρκάρει. Ο Τσαλδάρης κρατάει και δίνει στον Ράιτ. Ο Ράιτ στον Καλαϊτζή. Τρίποντο του Καλαϊτζή. Το rebound από τον Μάσεϊ. Φάουλ που δεν χρειάζεται. Μπροστά στα μάτια των διαιτητών πάνω στον Μάσεϊ. Μπας περιπτώσει κυλάει ο χρόνος και αυτό υπέρ του Άρη είναι. Με τον Τσαλδάρη απέναντι στον Αγιούζο. Μάσεϊ. Ωραία πάσα για τον Μότολα. Ο Μότολα με τον Άντεξ θα πάρει τη ρεβάνς για τα βήματα που έκανε πριν. Με καλάθι και φάουλ. Ο Χάνο Μότολα κερδίζει τη φάση κατά κράτος απέναντι στο Λούξα Άντρεξ που βλέπετε εδώ. 77-70 προηγείται ο Άρης. Ο Σούναρα καλή time out. Καθώς βλέπει τον Άρη και πάλι να παίρνει την διαφορά. Σαν την γάτα με το ποντίκι την παίζει την Τσιμπόνα ο Άρης σήμερα. Αλλά ήταν αυτός που έδωσε δικαιώματα στους Κροάτες να ελπίζουν και αυτός τους θα παίρνει πίσω με το καλάθι αυτό του Χάνο Μότολα. Ακόμα 2 λεπτά και 21 δευτερόλεπτα. 77-70. Ο Άρης που δεν έχασε ποτέ την πρωτοπορία στο σκορ. Ακόμα και όταν η Τσιμπόνα πλησίασε
ή μάλλον τον ισοφάρισε 58-58, βρήκε τον τρόπο στο τρίτο δεκάλεπτο με ένα τρίποντο από τον Τέρι και το καλάθι του Μάσεϊ στη συνέχεια να πάρει και πάρει ένα συν 5 και να κρατάει μέχρι τώρα την διαφορά που του δίνει το δικαίωμα να υποστηρίζει ότι θα είναι αυτή η ομάδα που θα φύγει νικήτρια από το Drazen Petrovic Hale, έχοντας μάλιστα και στις αποσκευές της την επιστροφή της προς την Θεσσαλονίκη, το εισιτήριο που οδηγεί στο top 16 της Ευρωλίγκας. Δεν είναι μικρή υπόθεση για τον Άρη να προκρίνεται για δεύτερη χρονιά στις 16 καλύτερες ομάδες της διοργάνωσης. Και φυσικά οι φιλοδοξίες του και δεν σταματάνε την επίτευξη αυτού του στόχου. Αλλά ας περιμένουμε τη λήξη του μάτς και να δούμε και τη βολή του Χάνο Μότολα εδώ, του Φινλανδού, του καλύτερου Φινλανδού μπασκετμπολίστα των τελευταίων ετών, που έχει 6 πόντους, μένει στους 6, έχασε την ευκαιρία για να είναι στο τρίποντο ο 32χρονος Μότολα. Και λέει απέναντι στον Καλατζή ακόμα 2 λεπτά και 13 δευτερόλεπτα, δεν έχει τελειώσει το μάτς. Αγιούζο για 3, καμία τύχη το σουτ, το ριμπάρα από τον Καλατζή, χωρίς να βιάζεται πλέον ο Άρης. Έχει ένα συν 7 και την αίσθηση ότι είναι καλύτερη ομάδα μέσα στο παρκέ σε όλη τη διάρκεια του αγώνα. Λίγα ήταν τα διαστήματα που η Τσιμπόνα τον απείλησε. Ζαλδάρης, νέο τρίποντο από τον Ζαλδάρη, 70-80, και κάπου εδώ οι Αριανοί θα μπορέσουν να ησυχάσουν, καθώς ο Δημήτρης Ζαλδάρης με 18 πόντους και με εκπληκτικά ποσοστά από την γραμμή, 4 στα 4 τρίποντα από τον Δημήτρη Ζαλδάρη. Ο Άρης σχεδόν σφραγίζει την νίκη του. Warren, το rebound από τον Μότολα. Ο Σούναρα στον τεπούτο του θα δει την Τσιμπόνα να χρεώνεται με ήττα. Την 7η συνολικά σε 10 παιχνίδια. Ο Άρης αντιθέτως αυτά στις 6. Και όπως είπαμε, θα έχει κάνει το πιο αποφασιστικό βήμα για να τον δούμε, και θα τον δούμε σίγουρα βεβαίως στους 16 της Ευρωλίγκα. Ο Ράιτ προσπάθησε να σκοράρει με ένα απίθανο εκεί σουτ και από πολύ δύσκολες προϋποθέσεις. Ένα λεπτό ακόμα και 2 δευτερόλεπτα για να μάθουμε το τελικό σκορ με το οποίο θα νικήσει ο Άρης στην Τσιμπόνα. Η δουλειά ήταν επαγγελματική από την ομάδα του Χέρμπερτ. Αν εξαιρέσεις αυτό το διάστημα στο 4ο δεκάλεπτο που έδωσε ο ίδιος δικαιώματα και είδε την Τσιμπόνα να πλησιάζει με το 8-0, από εκεί πέρα ο Άρης σε καμιά περίπτωση δεν κινδύνευσε. 73-80 τώρα το τρίποντο του Warren που συνεχίζει να σκοράρει. Ακόμα 51 δευτερόλεπτα και ο Καλαϊτζής με την μπάλα στα χέρια για τον Ράιτ απέναντι στον Chris Warren που έφτασε τους 26 πόντους. Ράιτ κρατάει την μπάλα, θα δώσει στον Μότολα. Ο Μότολα από την γωνία ήταν ελεύθερος, έχασε το σουτ. Κλέβει ο Μάσεϊ, αλλά παίζει λίγο ποδόσφαιρο ο Τσαλδάρης εκεί και έτσι μπάλα πάει για την Τσιμπόνα. Τελευταία 28 δευτερόλεπτα του μάτς, ο Άρης προηγείται με 80-73. Καλού κακού σηκώνει και τον Τέρι ο Χέρμπερτ. Ο Άρης που πήρε βοήθειες από τον Τέρι σήμερα, 10 πόντους με 2 rebound, 2 κοψίματα, 3 στα 7 τρίποντα. Warren συνεχίζει τον βομβαρδισμό, 76-80 με 2 συνεχόμενα τρίποντα από τον Warren, που κάνει πράγματα και θαύματα, που κάνει και αυτός ατομικό ρεκόρ στην Ευρωλίγκα. Η Τσιμπόνα πλησιάζει στους 4. 29 πόντους ο Warren με 5 στα 8 τρίποντα, 7 rebound, 3 κλεψίματα, 2 assist. Καλαϊτζή στη γραμμή για βολές. 76-81 από τον Γιώργο Καλαϊτζή. Φτάνει τους 8 πόντους. 76-82, 21 δευτερόλεπτα ακόμα. Αγιούζο. Ο Αγιούζο
Αντί να κάνει κάποια πάσα, προσπάθησε να τρυπώσει στην ρακέτα του Άρη. Και αυτό βεβαίως είναι το δικαίωμα στον Άρη να έχει 16 δευτερόλεπτα στην διάθεσή του. Τυπική σημασία έχουν όλα αυτά, αλλά βεβαίως τα τρίποτα του Warren έκοψαν για λίγο την φόρα που είχε πάρει ο Άρης. Ωστόσο όλα δείχνουν ότι, όχι όλα δείχνουν, όλα συνηγορούν στο ότι ο Άρης θα φύγει νικητής, έχοντας πετύχει αυτό που πρέπει εδώ σε αυτό το γήπεδο, στο Drazen Petrovic Basketball Center, όπως είναι η επίσημη ονομασία της έδρας της Τσιμπόνα. Προηγείται με 82-76, θα φτάσει τις 6 νίκες και έχοντας επιβάλει από την αρχή τον ρυθμό του, έχοντας τον Μάσεϊ με 20 πόντους και τον Τσαλδάρη με 18. Πήρε βοήθειες και από τον Ράιτ και από τον Τέρι και από όλους όσους έβαλε ο Χέρμπερτ σήμερα. Είπαμε, ήταν λίγες οι στιγμές που η Τσιμπόνα απείλησε τον Άρη, τον πλησίασε 58-58, τον ισοφάρισε 58-58 στο τρίτο δεκάλεπτο, τον πλησίασε στο 70-73 στο τέταρτο, αλλά κάθε φορά ο Άρης είχε την απάντηση και τον τρόπο να είναι ο κυρίαρχος του παιχνιδιού και να επιβάλλει πλήρως τον δικό του νόμο και την δικιά του θέληση για την νίκη. Θα γίνει φάουλ πάνω στον Κάσλερ τώρα. Θα τον στείλουν στη γραμμή για βολές οι Κροάτες. Ο Warren τον έστειλε από το φάουλ. Και ο Τέρελ Κάσλ στα 36 του χρόνια έχει πετύχει ένα καλάθι με εξημίσεις στον ευνηδιασμό. Θα δοκιμάσει για πρώτη φορά από την γραμμή των βολών ο Κάσλ. Έχει δικαίωμα για άλλη μία. Βλέπετε εδώ τα στατιστικά του σήμερα, δεν είναι πλούσια. Φτάνει τους 3 τώρα, 76-83. Ο Κάσλ που έχει μέσο όρο φέτος 6,8 πόντους. Δεν είναι ο ίδιος παίκτης που θαύμαζαν όλοι πέρυσι. Και λέει για 3. Το σίδερο, το rebound ψηλά, ο Αγιούζο, περνάει ο χρόνος, ο Μάσεϊ θα κλέψει και θα ολοκληρώσει. Όχι, δεν θα πετύχει το καλάθι, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Ο Άρης νικάει με 83-76, φτάνει τις 6 νίκες στην Ευρωλίγκα και θέλει πλέον μαθηματικά μία ακόμα για να προκριθεί. Ουσιαστικά όμως έχει περάσει από τώρα στους 16, η Τσιμπόνα δεν τον προλαβαίνει, την έχει βάλει από κάτω όπως λέμε με διαφορά 3 νικών, στην ουσία 4 γιατί την έχει κερδίσει και στο Αλεξάνδριο και σήμερα εδώ στο Ζάγκρεπ με το 83-76. Ο Άρης θα γυρίσει με το ροζ φύλλο στις αποσκευές του και το εισιτήριο για τις 16 καλύτερες ομάδες της Ευρωλίγκας. Δεν έχουμε κάτι άλλο να προσθέσουμε, να σας θυμίσουμε ότι ο Άρης νίκησε με 83-76 τελικό σκορ δηλαδή, μέσα σε χειροκροτήματα από τους φίλους του που τον ακολούθησαν, και κάπου εδώ θα σας αποχαιρετήσουμε τον Γιάννη Φιλέρη που ήταν στο μικρόφωνο. Να περνάτε καλά, καλή χρονιά, καλό σας βράδυ.